Ταρτάρια λοιπόν, μας είπαν ψέματα και υπάρχουν αποδείξεις γι' αυτό. Εύχομαι να είστε καταρχάς όλοι καλά. Η εκπομπή είναι ζωντανή, θα υπάρχει και live chat για να μπορέσει να συνδεθεί ο κόσμος και να γράψει τη γνώμη του για όλα αυτά τα θαυμάσια πράγματα τα οποία πρόκειται να σας αφηγηθώ σήμερα. Πριν ξεκινήσω, να σας υπενθυμίσω να κάνετε έγγραφη στο κανάλι, like και κοινοποίηση, να μπορέσουν και άλλοι φίλοι σας να δουν αυτή την εκπομπή. Εννοείται όσοι θέλετε να με στηρίξετε, μπορείτε να γίνετε μέλη στο κανάλι και φυσικά να δείτε τις εκπομπές που είναι κλειδωμένες και είναι διαθέσιμες μόνο για τα μέλη, ιδίως για την Ταρτάρια και ιδίως για την απαγορευμένη ιστορία που ξέρω ότι πάρα πολλοί από εσάς ενδιαφέρεστε και για τα δύο θέματα. Οπότε κάνουμε like, εγγραφή και κοινοποιούμε, καθώς σήμερα θα προχωρήσουμε ακόμα πιο πέρα από ό,τι τις προηγούμενες ημέρες. Θα πούμε πράγματα τα οποία είναι σοκαριστικά. Φυσικά θα σας δείξω και φωτογραφικό υλικό, το οποίο το έχω κρατήσει 1:1. Που σημαίνει ότι τις φωτογραφίες για να τις πάρω έπρεπε να παρακολουθήσω ένα βίντεο, το οποίο δυστυχώς έχει πνευματικά δικαιώματα, που σημαίνει ότι δεν μπορώ να το παίξω στο κανάλι. Παρόλα αυτά όμως εγώ κάποια στιγμή στο μέλλον θα το παρουσιάσω και από εκεί και πέρα το YouTube και ο αλγόριθμος του ας αποφασίσει τι θέλει να κάνει με αυτή μου την κίνηση. Εγώ είμαι σίγουρος ότι κάποια στιγμή θα το ανεβάσω εκείνο το βίντεο και θέλω, όσο θα διαρκεί το ανέβασμά του στο κανάλι, θέλω ο κόσμος να μπορέσει να το παρακολουθήσει. Εγώ θα πατάω παύση σε διάφορα σημεία, ούτως ώστε να μπορεί ο κόσμος να βλέπει ότι όντως εδώ κάτι παίζεται. Λοιπόν, τι θα πούμε σήμερα και γιατί είναι τόσο σημαντικό να δει πάρα πολλοί κόσμος αυτή την εκπομπή, και φυσικά θα επιμείνω να κοινοποιήσετε. Θα σας δείξω κάποιες φωτογραφίες, γιατί θα επιμείνουμε στο Σαν Φρανσίσκο του 1915. Δεν μπορεί να έχει σκαλώσει ο εγκέφαλός μου. Ξέρω ότι έχω πάρει πάρα πολλά συγχαρητήρια από πάρα πολύ κόσμο σε όλα μου τα βίντεο για την Ταρτάρια, σε όλα μου τα βίντεο για την επικαιρότητα, σε όλα μου τα βίντεο για την αρχαία Ελλάδα, σε όλα μου τα βίντεο γενικά που κάνω. Και πάρα πολλοί κόσμος επίσης έχει αρχίσει πλέον και το γυρίζει και στο θέμα μου για τον χριστιανισμό. Δηλαδή αποκλείεται ο Γιάννης έτσι απλά να έκατσε να ασχολείται με ένα θέμα το οποίο μου μπήκε στο μυαλό. Που σημαίνει ότι ο κόσμος έχει αρχίσει και καταλαβαίνει και αντιλαμβάνεται ότι ο Γιάννης όντως κάνει σοβαρή δουλειά, κάνει πολύ καλή δουλειά, μελετάει τους σωστούς συγγραφείς, ιδίως στο θέμα του χριστιανισμού, και επαναλαμβάνω, ένας άνθρωπος ο οποίος όλα τα λέει σχεδόν τέλεια σε όλες τις εκπομπές, αυτός ο άνθρωπος πρέπει μάλλον κάτι να το κάνει πάρα πολύ σωστά. Λοιπόν, αρκετά όμως για μένα. Πώς θα διαρθρωθεί η εκπομπή? Λοιπόν, αρχικά θα σας μιλήσω πάλι για αυτήν την ύποπτη διεθνή έκθεση του Σαν Φρανσίσκο. Όλα τα λεφτά είναι εκεί. Όλη μας η προσοχή πρέπει και οφείλουμε να είναι στραμμένη η προσοχή μας εκεί. Εκεί και σε διάφορες άλλες φυσικά διεθνείς εκθέσεις που είχαν πραγματοποιηθεί. Το γιατί θα το καταλάβετε στο τέλος της εκπομπής. Τουλάχιστον όσοι από εσάς μπορέσετε να την δείτε ολόκληρη. Αν δεν την δείτε ολόκληρη, δεν θα καταλάβετε το νόημα που θέλω να περάσω. Λοιπόν, μίλησαμε για κατακλυσμό λάσπης, μίλησαμε για την Ταρτάρια, μίλησαμε για τους υπότες, μίλησαμε για τους αρχαίους Έλληνες, μίλησαμε για διονυσιακές συντεχνίες αρχιτεκτόνων από το παρελθόν. Έχουμε μιλήσει για πάρα πολλά πράγματα. Για κάποιον λόγο που δεν μπορώ να εξηγήσω, ο αλγόριθμος του YouTube εξακολουθεί να μην ευνοεί τα βίντεο μου, τα βίντεο που κάνω, και να μην τα προωθεί όπως θα έπρεπε να τα προωθήσει στον κόσμο. Αυτό από μόνο του εμένα προσωπικά μου φαίνεται λίγο κάπως, να το πω έτσι, παράξενο. Σαν δηλαδή κάτι να μην στέκεται, και σωστά δηλαδή, και σαν κάποιος ή κάτι να θέλει να μου σταθεί προσωπικά εμπόδιο. Αυτή είναι η δικιά μου άποψη. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε λοιπόν για το Σαν Φρανσίσκο, τη διεθνή έκθεση. Θα μιλήσουμε για την πυρκαγιά για πολύ λίγο. Σας υπόσχομαι ότι θα κάνουμε στο μέλλον ένα αφιέρωμα. Πυρκαγιά είπα. Πυρκαγιές,
οι οποίες είχαν ακολουθήσει μετά από έναν σεισμό που έγινε το 1906. Πυρκαγιές ήταν, πολλές πυρκαγιές. Λοιπόν, και θα δούμε ότι οι καταστροφές που έγιναν δεν συνάδουν καθόλου με την λογική. Και επίσης τα κτίρια που υπήρχαν δεν συνάδουν επίσης καθόλου με τη λογική. Αυτά που θα σας δείξω σήμερα, ιδίως τα κτίρια που υπήρχαν και κάποια υπάρχουν ακόμα στο Σαν Φρανσίσκο, είναι τόσο επιβλητικά, τόσο εντυπωσιακά, που στο τέλος, όταν θα έχω τελειώσει την ανάλυση, πιστεύω ότι ακόμα και οι πλέον σκεπτικιστές, αυτοί που είναι δύσπιστοι με τα πάντα, είμαι σίγουρος ότι θα έχουν αλλάξει γνώμη για τα πάντα. Για τα πάντα όμως. Και θα καταλάβετε για άλλη μια φορά αυτό που είχα πει, ότι η Διεθνής Έκθεση του 2015 στο Σαν Φρανσίσκο ήταν προϊόν προπαγάνδας. Λοιπόν, θα σας διαβάσω δύο πραγματάκια και μετά θα μπούμε στις φωτογραφίες που είναι άκρως ενδιαφέρουσες και εντυπωσιακές. Εσείς προσπαθήστε να μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος. Ακούστε κάποια απίστευτα νούμερα που θα σας πω, νούμερα, τα οποία βάζουν ακόμα και τον πιο δύσπιστο άνθρωπο σε έντονο σκεπτικισμό. Ότι εδώ κάτι δεν πάει καθόλου καλά. Θετική, για να έχεις σκαλώσει εσύ με το θέμα αυτό, πρέπει κάτι όντως πάρα πολύ σοβαρό να παίζεται. Λοιπόν, εντάξει, οπότε επαναλαμβάνω, πριν μπω στα βαθιά, like, κοινοποίηση και εγγραφή στο κανάλι. Πάμε λοιπόν τώρα να ακούσουμε κάποια νούμερα που σχετίζονται με τον σεισμό και τις πυρκαγιές του 1906, μόλις 9 χρόνια πριν τη Διεθνή Έκθεση, και στο μέλλον, όπως σας είπα, σας υπόσχομαι ότι θα αναλύσουμε και αυτόν καθεαυτόν τον σεισμό, γιατί και αυτός ο σεισμός είναι άκρος ύποπτος. Άκρος ύποπτος. Για πάρα πολλούς λόγους που θα αναφέρουμε σε επόμενη εκπομπή. Γι' αυτό επαναλαμβάνω, μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος, κάντε κοινοποίηση αυτό το βίντεο. Πάμε λοιπόν τώρα να μπούμε στα βαθιά. Ακούστε λίγο κάτι παράξενα νούμερα. Βρισκόμαστε στο 1906. Σαν Φρανσίσκο. Εντάξει. Πάνω από 3.000 άνθρωποι πεθαίνουν από τον σεισμό. Έναν φωνικό σεισμό του 1906. Μερικοί εκτιμούν πάνω από 50.000 άστεγοι και ότι καταστράφηκε πάνω από το 80% της υποδομής της πόλης. Πάνω από το 80%. Ακούστε νούμερα. Κάποιοι άλλοι κάνουν λόγο για 227.000 έως 300.000 ανθρώπους που έμειναν άστεγοι από σύνολο πληθυσμού 410.000 ανθρώπων. Όλα αυτά βέβαια γιατί έχουν σημασία, γιατί θετικά μας τα λες. Σας τα λέω γιατί δεν είναι δυνατόν άστεγοι, αμόρφωτοι, πεινασμένοι άνθρωποι να έχτισαν ποτέ αυτά που θα σας αναφέρω και θα σας δείξω σε λιγάκι. Αποκλείεται, επαναλαμβάνω, ταλαιπωρημένοι, άστεγοι και πεινασμένοι και αμόρφωτοι άνθρωποι να έχτισαν 9 χρόνια μετά τον φωνικό σεισμό του Σαν Φρανσίσκο που άφησε άστεγους 227 έως 300.000 ανθρώπους του Σαν Φρανσίσκο. Αυτοί οι άνθρωποι να είχαν μετά το κουράγιο και τη γνώση να χτίσουν τα κτίρια που θα δείτε σε λιγάκι και τα οποία θα σας αφήσουν άφωνους. Σκεφτείτε μόνο ότι αυτός ο σεισμός έλαβε χώρα το 1906 και οι προσφυγικοί καταβλισμοί, γιατί πολλοί κόσμος εκτοπίστηκε, οι προσφυγικοί καταβλισμοί συνέχισαν να εφίστανται πάνω από 2 χρόνια. Δηλαδή τράβηξε τουλάχιστον μέχρι και το 1908-1909
Και μπορεί και μερικοί μέχρι και το 1910 να μένανε δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι που υποτίθεται έφτιαξαν τα έργα που θα δούμε σε λιγάκι σε τέντες. Το έχουμε μέχρι στιγμής σε τέντες. Λοιπόν, για να συνεχίσουμε. Έχει υπολογιστεί ότι τουλάχιστον το 80% έως το 95% της συνολικής καταστροφής της πόλης ήταν αποτέλεσμα, λέει, των πυρκαγιών που ακολούθησαν. Μετά από τον σεισμό. Δεν θα πω σήμερα τίποτα. Εγγραφείτε στο κανάλι, τα λέμε σε επόμενη εκπομπή. 80 με 95% της πόλης του Σαν Φραντσίσκο καταστράφηκε από τις φωνικότατες πυρκαγιές που ακολούθησαν. Για πόσο καιρό δηλαδή μπορεί να καίγανε οι πυρκαγιές και να κατέστρεφαν κτίρια? Μέρες, βδομάδες, μήνες, χρόνια? Είναι δυνατόν? Πρέπει να είμαστε λογικοί και πρέπει να αμφισβητούμε τα πάντα. Και επειδή ακριβώς σε αυτήν την περίπτωση, για να έχω κολλήσει τόσο πολύ, πρέπει να υπάρχει πάρα πολύ ψωμί, σημαίνει ότι κάτι δεν κολλάει καθόλου και κάτι δεν πάει καθόλου καλά. Και το λαμβάνω αυτό από εσάς ως αντίκτυπο, από τα μηνύματα που μου στέλνετε και από αυτά που μου γράφετε. Είναι η πρώτη φορά που τόσος πολλής κόσμος συμφωνεί με αυτά που ακούει. Πρώτη φορά, δεν το ξαναδεί αυτό. 99%. Μιλάμε για ποσοστά τρελά. 99%. Ακούστε προσεκτικά και συνεχίζουμε. Ακούστε. Πάμε τώρα στην έκθεση. Σας έκανα αυτόν τον μεγάλο πρόλογο, έτσι, όχι και τόσο μεγάλο, για να μπούμε στα της εκθέσεως του Σαν Φραντσίσκο. Βλέπουμε ότι μέχρι το 8-9 οι άνθρωποι ζουν σε καταβλισμούς και έχουν περάσει θανάτους, φτώχεια, μιζέρια, δεν έχουν σπίτια, δεν έχουν τίποτα. Και τώρα ξαφνικά αρχίζει η συνωμοσία και γίνεται ακόμα μεγαλύτερη. Ξαφνικά έχουμε την κατασκευή της έκθεσης που ξεκινάει το 1911 και μάλιστα ο πρόεδρος, λέει, William Howard Taft, ταξίδεψε στο Σαν Φραντσίσκο για την τελετή θεμελίωσης, έτσι, η οποία πραγματοποιήθηκε στο Golden Gate Park, στο πάρκο της Χρυσής Πύλης. Η τοποθεσία, λέει, της έκθεσης άλλαξε αργότερα και πήγε στην Θέα, στο λιμάνι, την τοποθεσία, λέει, της σημερινής περιοχής Μαρίνα, στα αγγλικά Marina District. Το 6 σεισμός, φτώχεια, μιζέρια, καταστροφή, ζούνε σε καταβλισμούς και σε τέντες, και το 11 αρχίζουν να χτίζουν αυτά που θα σας δείξω σε λιγάκι και μας λένε ότι τα χτίσαν οι κακομοίριδες, ουέ και αλίμονο, οι κακομοίριδες κάτοικοι του Σαν Φραντσίσκο. Και επειδή ταυτόχρονα, να ξέρετε, διαβάζω και τα σχόλιά σας, βλέπω ότι οι περισσότεροι που είστε ζωντανά δεν έχετε γράψει τίποτα. Τίποτα. Υπάρχει η απόλυτη σιγή. Όταν κάτι το λέω σωστά και είμαι απόλυτος και πολύ σίγουρος ότι έχω δίκιο, παρατηρώ μια σιγή στο live chat. Που σημαίνει ότι ο κόσμος έχει πάθει τόσο σοκ, έχει σοκαριστεί τόσο πολύ, που ή δεν με πιστεύει ή απλά το σοκ δεν τον αφήνει να εκφράσει αυτά που θέλει να πει. Και καθίστε, ακόμα δεν σας έχω δείξει καν τις φωτογραφίες, καν, από την διεθνή έκθεση. Μα δεν έχω μπει καν στο νόημα των όσων θέλω να πω. Για να δούμε. Η διεθνής, λοιπόν, έκθεση του Παναμά Ειρηνικού, έτσι ονομάστηκε, έκλεισε
Στις 4 Δεκεμβρίου του 1915. Ακούστε σε λιγάκι κάτι που θα σας τρελάνει. Ακούστε. 20 εκατομμύρια επισκέπτες, το Civic Auditorium, έτσι λέγεται, και το Palace of Fine Arts παραμένουν ως ορόσημα του Σαν Φρανσίσκο μέχρι και σήμερα. Τα υπόλοιπα κτίρια γκρεμίστηκαν για να ανοίξουν χώρο για καταστήματα και κατοικίες. Το ακούσατε αυτό το τελευταίο? Ωρε φίλε. Το ακούσαμε όλοι αυτό το τελευταίο? Να το ξαναδιαβάσω. Παραμένουν μόνο το Civic Auditorium και το Palace of Fine Arts, εντάξει, το παλάτι των καλών τεχνών, ως ορόσημα. Τα υπόλοιπα κτίρια, τα οποία υπόλοιπα κτίρια θα σας τα δείξω σε λιγάκι και θα πείτε θετικέ, σε παραδέχομαι. Αυτά δεν γίνονται. Δεν μπορεί να τα γκρέμισαν αυτά όλα που θα μας δείξει σε λιγάκι για να φτιάξουν, λέει, για να ανοίξουν χώρο για καταστήματα και κατοικίες. Αν σας τα δείξω, τα κτίρια αυτά, πρώτον θα πάθετε σοκ. Δεύτερο σοκ. Δεύτερον, δεν υπάρχει περίπτωση ούτε μία στο τρισεκατομμύριο να πιστέψετε ότι αυτά τα κτίρια τα χτίσαν Αμερικανοί. Τρίτον, μόλις τα δείτε, θα αρχίσουν να σας γεννιούνται κάποια ερωτήματα. Για παράδειγμα, είναι δυνατόν από το 11 μέχρι το 15 να χτίστηκαν τόσα πολλά αρχαία ελληνικά ή αρχαίου ελληνικού τύπου, αν θέλετε, κτίρια στο Σαν Φρανσίσκο, να δαπανήθηκαν δισεκατομμύρια εκείνης της εποχής, γιατί μιλάμε για τα ποσά, δισεκατομμύρια εκείνης της εποχής, αφήστε που λένε κάτι λίγα εκατομμύρια, λέει εκατομμύρια δολάρια εκείνης της εποχής, που σε σημερινά είναι όντως πολλά εκατομμύρια δολάρια. Μιλάμε για το 1908, έτσι. 1908, 11 ξεκινάει κατασκευή και το 15 ολοκληρώνεται. Μόλις τα δείτε τα κτίρια αυτά, δεν υπάρχει περίπτωση να πιστέψετε ότι τα χτίσαν Αμερικάνοι. Τώρα, για να αποσαφηνίσω κάτι, εντάξει, μάλλον να το διασαφηνίσουμε, δεν έχει καμία απολύτως σχέση αυτό που θα δείτε σε λιγάκι με τους Ρώσους. Δεν έχει καμία σχέση ούτε με τους Τάταρους. Δεν έχει καμία σχέση με τη σημερινή Ρωσία. Εντάξει, αυτό το ξεκαθαρίζουμε. Αυτά που θα σας δείξω σε λιγάκι δεν υπάρχει περίπτωση να έχουν κάποια σχέση είτε με Τατάρους, είτε με τη Ρωσία, την παλιά, είτε με την καινούρια. Αυτά που θα δείτε σε λιγάκι όμως έχουν 99.000% σχέση με τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό. Και το λέω τόσο σοβαρά μέχρι θανάτου. Μπορώ να ορκιστώ σε οτιδήποτε έχω πάνω στον κόσμο ιερό, ότι εδώ δεν πρόκειται για άλλη μία συνωμοσία, αλλά αυτό που γράφει μία φίλη τώρα στο live chat, ότι καταγγέλει την εγκληματική βάρβαρη καταστροφή, το γκρέμισμα του πολιτισμού μας. Ακριβώς αυτό είναι. Όταν τα δείτε λοιπόν, θα πείτε, είναι δυνατόν να τα γκρέμισαν? Αυτό είναι απάνθρωπο. Σοκ πέραν πάσης αμφιβολίας. Πώς μπόρεσαν και τα γκρέμισαν?
όλα αυτά τα κτίρια που μάλλον, όχι μάλλον, πλέον είμαι σίγουρος 99,99%. Δείτε λίγο τι λέω, πόσο σοβαρά μιλάω και πόσο προσγειωμένος είμαι σε αυτό που λέω. Και δεν μπορεί να με πείσει κανένας ιστορικός, κανένας αρχαιολόγος, μα κανένας, ότι αυτά που βλέπω μπροστά μου, τουλάχιστον για μένα, έτσι, δεν έχουν κάποια σχέση με την αρχαία Ελλάδα και έχουν σχέση με τους γυφτοαμερικάνους εκείνης της εποχής. Αν και εφόσον λοιπόν είστε έτοιμοι, πάμε να αποδείξουμε ότι δεν υπάρχει περίπτωση 1 στο δισεκατομμύριο να χτίστηκαν από το 11 μέχρι το 15 από τους εξαθλιωμένους κατοίκους του Σαν Φραντσίσκο τα κτίρια τα οποία πρόκειται τώρα να δείτε. Έκκληση άλλη μια φορά να κάνετε like, να το κοινοποιήσετε το βίντεο αυτό, να το δούνε πάρα πολλοί Έλληνες. Ξεκινάω και βομβαρδίζω και όποιος αντέξει. Δείτε. Ωραία. Να μπω και εγώ στο προσκήνιο. Εδώ. Επειδή οι φωτογραφίες, έτσι, θα είναι αυτές, θα είναι καταρχάς, είναι τραβηγμένες από το βίντεο το οποίο κυκλοφόρησε και βλέπετε αριστερά κάτω θα υπάρχει συνεχώς η απόδειξη ότι εγώ δεν είμαι παπατζής. San Francisco Panama Pacific International Exposition 1915. Εντάξει, το έχουμε. Πολύ ωραία. Ξεκινάμε με αυτή τη φωτογραφία. Δείτε. Θέλουν να μας πούνε τώρα οι Αμερικάνοι ότι από το 11 μέχρι το 15 σε διάστημα 4 ετών χτίστηκε καταρχάς αυτό εδώ το στολίδι. Εντάξει, που στο Σαν Φραντσίσκο. Αυτό που μου προκάλεσε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση και έπεσε το μάτι μου κατευθείαν πάνω του και δεν μπορεί, δεν είμαι τυχαίος, είναι φυσικά τα δέντρα και η βλάστηση. Όσο και αν δεν το πιστεύουν μερικοί, θα το πιστέψετε. Αυτό το οποίο προκάλεσε σε πάρα πολλούς ερευνητές του διαδικτύου πολύ μεγάλη εντύπωση και τους έκανε να πιστούν ότι όντως κάτι παίζει εδώ πέρα, είναι τα δέντρα και η βλάστηση, η οποία είναι πάρα πολύ πλούσια και δεν υπάρχει περίπτωση κάποια από τα δέντρα αυτά και κάποια από τη βλάστηση να μπόρεσαν να αναπτυχθούν τόσο γρήγορα, αν και κάποια μπορούν. Σε λίγο θα έρθουν και περαιτέρω αποδείξεις. Τώρα, αυτό είναι το πρώτο. Δείτε λίγο τις καμάρες πόσο τεράστιες είναι. Σήμερα δεν θα πω τίποτα παραπάνω. Κρατήστε το αυτό, το πόσο τεράστιες είναι, σας το κρατάω έκπληξη για επόμενες εκπομπές. Σας προειδεάζω για κάτι το οποίο είμαι σίγουρος ότι κάποιοι από εσάς έχετε ήδη αρχίσει να το υποψιάζεστε. Το τι είναι αυτό δεν το λέω σήμερα. Έτσι, πρώτο αυτό. Δεύτερον, αυτές οι καμάρες είναι επενδυμένες, αν δείτε τέρμα αριστερά και με άγαλμα. Το βλέπετε, τέρμα αριστερά, ωραία. Δείτε πόση λεπτομέρεια έχουν σαν επένδυση αυτές οι καμάρες. Πόση λεπτομέρεια έχουν. Δείτε πόσο ύψος έχουν. Ύψος αυτές οι καμάρες. Και σε λίγο θα υπάρξουν, δείτε καταρχάς τους ανθρώπους και δείτε πόσο τεραστίων διαστάσεων είναι οι καμάρες. Όπως λοιπόν καταλαβαίνετε, εδώ υπάρχει πάρα πολύ ψωμί. Αυτή είναι η πρώτη φωτογραφία. Παρένθεση. Όλα αυτά έχουν πάντοτε το στοιχείο του νερού, το υγρό στοιχείο. Και όπως θα δούμε σε λιγάκι,
υπάρχουν διάφορες πλατφόρμες που έχουν τοποθετηθεί με νερό, οι οποίες πρέπει να ζύγιζαν πάρα πολλούς τόνους. Τώρα, έχετε έναν φίλο και θέλετε να του κάνετε μια κοινοποίηση το σημερινό το βίντεο. Και λέτε, θέλω να χρησιμοποιήσω ένα επιχείρημα του θετικού ότι όλα αυτά είναι μούφα. Ποιο θα ήταν αυτό, θετικέ? Θα σας το πω. Δεν υπάρχουν φωτογραφίες από την κατασκευή αυτών των κτισμάτων. Όπως καταλαβαίνετε, έχει πολύ μεγάλη σημασία να τονίσουμε για ακόμα μια φορά ότι σύμφωνα με την γνώμη των Αμερικανών, την mainstream, αυτό που βλέπετε είναι φτιαγμένο από λινάτσα και από γύψο. Αυτό που βλέπετε, σύμφωνα με τους Αμερικάνους, είναι φτιαγμένο με λινάτσα, με φτωχοεπένδυση και με γύψο. Είναι δυνατόν? Συγγνώμη. Βλέπω καλά. Βλέπω πολύ καλά. Πάμε να προχωρήσουμε όμως με τις φωτογραφίες, καθώς η μία φωτογραφία είναι πιο εντυπωσιακή από την άλλη. Και επαναλαμβάνω, θα πιστείτε όλοι ότι εδώ κάτι έχουν κάνει. Κάτι έχουν κάνει. Κάτι πολύ χοντρό έχουν κάνει. Για να προχωρήσουμε λίγο. Η αγαπημένη μου φωτογραφία. Με βλέπετε πως κάνω, Με βλέπετε πως κάνω. Υπομονή, θετικέ. Υπομονή, αγόρι μου, όλα θα πάνε καλά. Μη συγχύζεσαι, μη φορτώνεις, μη τρελαίνεσαι. Λοιπόν, πρώτον, παρατηρήστε τους άντρες που παίζουν με τα μουσικά τα όργανα και παρατηρήστε πολύ προσεκτικά πίσω ακριβώς τους σκίονες. Τι ύψος και τι μέγεθος παρουσιάζουν. Απίστευτο, φοβερό, ωραία. Κοινοποιήστε. Πάμε παρακάτω. Παρατηρήστε τον άντρα ο οποίος είναι τέρμα δεξιά από την μπάντα και ο οποίος στέκεται μπροστά στο άγαλμα. Τι παρατηρείτε? Ότι το άγαλμα είναι από τον άντρα, αν το βλέπω σωστά, περίπου 3 με 4 φορές πιο μεγάλο από αυτόν, πιο ψηλό. Που σημαίνει, αν αυτός εκεί ο άντρας είναι γύρω στα 1,70, μπορεί και ένα 80, το βάθρο μαζί με το άγαλμα πρέπει να είναι πάνω από 4 με 5 μέτρα. Επαναλαμβάνω, πάνω από 4 με 5 μέτρα. Ίσως και παραπάνω. Ίσως και παραπάνω. Μπορεί να είναι και 6 και 7 μέτρα. Έτσι, θα χρησιμοποιώ πάντα επίοικια σε αυτά που λέω και όχι υπερβολές, για να μπορέσω να πείσω τον κόσμο. Δεν με ενδιαφέρει να πω κάποιες υπερβολές έτσι απλά. Με ενδιαφέρει να πείσω τον κόσμο ότι κάτι παίζεται. Λοιπόν, δεύτερον ή τρίτον, δείτε λίγο το άγαλμα που είναι έτσι πίσω από τον άντρα αυτόν. Τι κίνηση έχει? Τι κίνηση έχει? Πώς είναι στημένο? Και δεν μπορούμε να δούμε και ποιο άγαλμα είναι. Είναι ένας απλός έφηβος? Βασικά είναι 2 αγάλματα νομίζω. Είναι κάποιος κούρος? Είναι ο Απόλλωνας? Δεν μπορούμε να δούμε. Αυτό που μπορούμε όμως να δούμε είναι να νιώσουμε. Είναι να δούμε και να νιώσουμε τον καλλιτέχνη. Τώρα, παρατηρήστε κάτι άλλο. Πολύ σημαντικό.
πίσω ακριβώς από το βάθρο αυτό με το άγαλμα, δείτε πόσα αγάλματα υπάρχουν στη σειρά. Μετράω τουλάχιστον 5 ή 6. 1, 2, 3, 4, 5 ακριβώς από πίσω, όλα στη σειρά, τοποθετημένα, σαν να επρόκειτο για έναν αρχαίο ελληνικό κήπο. 6-7 μου γράφει η Γεωργία, η Ρουσκάκη. Τα βλέπετε αυτά, τα αγάλματα από πίσω? Αυτό που καταλαβαίνουμε είναι ότι ο καλλιτέχνης έχει πιάσει το νόημα του αρχαίου ελληνικού πολιτισμού και το εκφράζει με τον πιο απίστευτα κομψό τρόπο. Τώρα, πίσω από αυτά τα γάλματα βλέπετε ότι έχει κι άλλες οικοδομές και άλλα κτίσματα. Τα κοιονόκρανα, έτσι όπως τα βλέπω, μου θυμίζουν κορινθιακό τύπο. Φυσικά δεν θυμίζουν σε τίποτα δωρικό τύπο, σε τίποτα. Ο δωρικός τύπος είναι πολύ πιο κρύος. Αντιθέτως όμως, ο κορινθιακός τύπος είναι αυτός ο οποίος είναι πολύ πιο όμορφα στολισμένος όσο ανεβαίνεις προς τα πάνω. Ωραία. Άρα μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι ήξεραν και γνώριζαν πάρα πολύ καλά την αρχαία ελληνική τέχνη της γλυπτικής. Και εννοείται μηχανική, όλα αυτά δεν μπορεί να βρεθήκαν ξαφνικά στο Σαν Φρανσίσκο το 1915 ξαφνικά. Επαναλαμβάνω, μια πόλη η οποία είναι καταστραμμένη και ερειπωμένη και χωρίς οικονομικούς πόρους. Γιατί μέχρι το 1910 αυτοί οι άνθρωποι, κυριολεκτικά μιλώντας, δεν είχαν να φάνε και δεν είχαν στον ήλιο μοίρα. Πώς λοιπόν βρήκαν τα υλικά, την πέτρα, έτσι, τα υλικά για τους κύονες, τα υλικά για τα οικοδομήματα, τα υλικά για τα αγάλματα, πώς τα απέκτησαν για να μπορέσουν να τα κάνουν όλα αυτά? Πώς μπόρεσαν? Όπως καταλαβαίνετε, δεν υπάρχει περίπτωση να συνέβη κάτι τέτοιο. Ούτε μία στο εκατομμύριο. Τα κτίρια αυτά προϋπήρχαν. 99,99 όχι της 100, χιλιάδες της 100. Τα κτίρια αυτά προϋπήρχαν. Πώς μεταφέρθηκαν, εφόσον όλη η πόλη ήταν συντρίμμια και διαλυμένη, πώς μπόρεσαν να ανοίξουν δρόμο, από πού τα μετέφεραν, από ποια ορυχεία, πόσοι εργάτες δούλεψαν και το κυριότερο, ποιοι ήταν οι αρχιτέκτονες. Κάντε κοινοποίηση. Αυτά όλα τα ερωτήματα κοινοποιήστε τα. Θα δείτε ότι κανένας αρχαιολόγος, κανένας επιστήμονας ιστορικός δεν θα έχει απάντηση. Γιατί ξέρετε γιατί? Γιατί δεν υπάρχει κανένα αρχείο που να αποδεικνύει ότι όλα αυτά χρηματοδοτήθηκαν, δημιουργήθηκαν, επεξεργάστηκαν από συγκεκριμένους ανθρώπους. Όλα τείνουν να αποδείξουν ότι όλα αυτά που βλέπετε τώρα μπροστά σας προϋπήρχαν. Αυτό το οποίο είναι ακόμα πιο εντυπωσιακό όμως και με πείθει ότι είμαι στο σωστό δρόμο είναι πια ότι προσπαθούν και δίνουν πάρα πολύ μεγάλο αγώνα να μας πείσουν ότι αυτά κατασκευάστηκαν μέσα σε 4 χρόνια, από το 11 μέχρι και το 15. Πάμε να δούμε επόμενη φωτογραφία. Δείτε εδώ ένα κτίριο το οποίο είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Αυτό το κτίριο δεν νομίζω να χτίστηκε κάπου ανάμεσα στο 11 και 15 από τους Αμερικάνους. Εννοείται φυσικά
ότι δεν συνάδει ούτε με τον τρόπο που έχτιζαν οι αρχαίοι Έλληνες, ίσως επειδή δεν τα έχουν σώσει στην Ελλάδα, ίσως επειδή αναπτύχθηκε κάτι εντελώς ξεχωριστό στην Ήπειρο της Αμερικής από τους εκεί δηλαδή από τους ανθρώπους που πήγανε στην Αμερική, έτσι, τους μεταναστεύσαντες Έλληνες. Αλλά είναι εντυπωσιακό το πόσο πάλι δύσκολη είναι η κατασκευή του. Έτσι. Ειδικά από τη μέση και πάνω. Πάμε παρακάτω. Πιο εντυπωσιακές φωτογραφίες. Αυτή εδώ η φωτογραφία είναι όχι γροθιά στο στομάχι, μαχαίρι κατευθείαν στο στομάχι. Γιατί? Από το 11 μέχρι το 15, έτσι, και όλο μέχρι πάνω είναι σκεπασμένο σε πρασινάδα. Ελάτε τώρα. Έτσι. Για να προχωρήσουμε. Δείτε εδώ αυτή τη φωτογραφία. Αυτή η φωτογραφία έρχεται προς επίρρωση της προηγούμενης. Όλα είναι καταπράσινα. Παντού υπάρχουν ιδρύες. Άμα τις προσέξετε, μεταφέρομαι λίγο αριστερά, δείτε λίγο δεξιά, και θα δείτε και σε άλλες φωτογραφίες ότι παντού υπάρχουν ιδρύες οι οποίες έχουν πολύ έντονη ελληνοπρέπεια. Και λες τώρα, πώς γίνεται αυτό το πράγμα, ρε θετικέ? Και όπως βλέπετε, επαναλαμβάνω, η βλάστηση είναι πάρα πολύ πυκνή. Λίγο δύσκολο για κάτι το οποίο προορίζονταν να είναι προσωρινό και όχι μόνιμο. Γιατί να μπουν στον κόπο να χτίσουν τόσα πολλά κτίρια, να φυτέψουν τόσα πολλά δέντρα, μόνο και μόνο για να τα γκρεμίσουν αργότερα και να φυτέψουν κατοικίες τους. Τέσπα. Για να συνεχίσουμε όμως, γιατί έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Δείτε λίγο την πύλη η οποία είναι πίσω από αυτούς εδώ τους κυρίους. Πόσο ψηλή είναι, τι μεγάλες πόρτες έχει. Επαναλαμβάνω, σήμερα δεν θα πούμε τίποτα. Μόνο υπόνοιες θα κάνουμε. Και φυσικά δείτε και τους κύονες οι οποίοι είναι πίσω ακριβώς από αυτούς τους ανθρώπους. Πόσο μεγάλο πάχος έχουν. Πάχος. Νομίζω ότι 3 άνθρωποι δεν αρκούν για να αγκαλιάσουν τον έναν κύωνα που βρίσκεται πίσω από αυτούς τους κυρίους. 3 άνθρωποι με το ζόρι μπορούν να αγκαλιάσουν τον κύωνα, το πάχος του. Για να συνεχίσουμε. Έχει κι άλλα πολλά. Τι λες τώρα, ρε? Τράβα γαμίσου τώρα. Κοίτα εδώ. Λοιπόν, μαλάκα, δεν γίνονται αυτά. Αυτή η φωτογραφία δείχνει κάποιες νεαρές κοπέλες, αλλά αρχαίες Ελληνίδες, να χορεύουν και να είναι ντυμένες σε λευκά όμορφα ενδύματα. Πρώτον, να βρίσω ή να μην βρίσω. Γαμώ τον αντιθεό σας, γαμώ. Για Αμερικάνους. Γαμώ τον αντιθεό σας για Αμερικάνους. Μη με τρελαίνετε, μη μου φορτώνετε το κεφάλι, μη με κάνετε να σαλτέρνω. Πρώτον, από το 11 μέχρι το 15 μπόρεσαν, δείτε λίγο για το όνομα του Θεού, πίσω από τις κοπέλες που χορεύουν, τους κύονες. Δείτε, μην χαζεύετε, δείτε. Μην κάνετε απλά ότι βλέπετε,
δείτε. Και δείτε επίσης το σημείο δεξιά που κάνει ένα έτσι. Το βλέπετε που κάνει ένα έτσι? Το λευκό που είναι η ιδρύα από κάτω. Πόσο υπερμεγέθες είναι. Έλα Χριστέ και Παναγιά πρέπει να πω τώρα. Θα πει ο θετικός, έλα Χριστέ και Παναγιά. Ρε εσείς τα βλέπετε αυτά? Το βλέπετε καλά? Γράψτε μου αν το βλέπετε. Γράψτε το μου. Πρώτον, μου την Αμερική σας μέσα. Το νερό που βρέθηκε εκεί? Το νερό τι είναι? Ποτάμι, λίμνη, ποταμάκι είναι? Το μεταφέρανε για τη διεθνή έκθεση και αυτό? Το πήγαν εκεί? Δείτε λίγο μπροστά ακριβώς, από πάνω από τη λίμνη. Δείτε πόσο καταπράσινο είναι όλο το μέρος. Είναι καταπράσινο, έτσι, είναι υπερφυτεμένο, καταφυτεμένο όλο. Λες και αυτό υπάρχει δεκαετίες. Έτσι. Τώρα προσέξτε λίγο στο σημείο που κάνει σαν καμάρα, στο λευκό μέρος της φωτογραφίας που είναι οι οικίονες, την ιδρύα, πόσο βαριά και πόσο μεγάλη δείχνει. Τη βλέπετε? Σε λιγάκι έχω νομίζω ένα καλύτερο πλάνο από την ιδρύα. Λοιπόν, εκεί να δείτε. Αλλά αυτή η φωτογραφία, όποτε τη βλέπω, εκστασιάζομαι. Με συγχωρείτε κιόλας, έτσι. Βασικά μην με συγχωρείτε. Δεν χρειάζεται. Καλά κάνω και εκστασιάζομαι. Γουστάρω και εκστασιάζομαι. Γιατί τέτοια κτίρια δεν υπήρχε περίπτωση να τα χτίσανε αυτοί οι κατσαπιάδες. Οι κατσαπιάδες οι οποίοι είχαν πάθει σεισμό το 1906 και μέχρι το 1910 δεν είχαν σπίτι για να κοιμηθούνε. Ρε εσείς θα μας τρελάνουν τελείως. Μέχρι το 10 μένανε σε τέντες. Ξέρουμε τι σημαίνει τέντα. Σε τέντες. Και ξαφνικά έρχονται και μέσα σε 4 χρόνια μου κατασκευάζουν έργα τα οποία είναι καλύτερα ή και εισάξια του Παρθενώνα μας. Λίγο να ταρακονηθούμε, λίγο να συνέλθουμε, λίγο να ξυπνήσουμε, να βγούμε από το γαμημένο το Matrix. Τι άλλο πρέπει να κάνω για να μπορέσουν επιτέλους αυτοί οι άνθρωποι εδώ στην Ελλάδα να ξυπνήσουν, να καταλάβουν ότι κοιμούνται όρθιοι. Εκνευρίζομαι όταν το βλέπω ότι δεν είναι ψόφιοι, ρε φίλε, οι Έλληνες. Ψόφιοι, πεθαμένοι. Ρε μαλάκα, Έλληνα, ξύπνα ρε. Ξύπνα ρε μαλάκα. Τι πρέπει άλλο να σου δείξει ο άλλος για να καταλάβεις ότι αυτά είναι όλα μαλακίες, μούφες? Ναι, θα φορτώσω. Δεν θα φορτώσω όταν με έχουν πει τόσο ψέμα. Τι θα κάνω δηλαδή? Θα κάθομαι και θα είμαι γατάκι, όπως στην Αμερική έξω? Δεν είμαι γάτα, δεν γεννήθηκα για να είμαι γάτα. Πάμε παρακάτω. Φορτώνω γιατί εκστασιάζομαι με τους αρχαίους Έλληνες και φορτώνω με το ψέμα. Το πιάνουμε? Μην τρελαίνεστε όμως, μην φοβάστε. Εντάξει, έτσι είμαι, το θεατρικό μου είναι αυτό. Πάμε παρακάτω. Τρομερή φωτογραφία, τρομερή. Κάντε κοινοποίηση, κάντε like. Πρέπει ο κόσμος να τα δει αυτά. Πρέπει ο κόσμος να πιστεί σε αυτή την κολοχώρα επιτέλους. Πρέπει να πιστεί ότι δεν γεννήθηκε για να είναι ραγιάς ο Έλληνας. Με σκυμμένο το κεφάλι και σας σκατό που σέρνετε. Άιντε, ανοίξτε λίγο τα μάτια σας όταν μιλάω. Σας λέω κάντε κοινοποίηση και δεν κάνετε κοινοποίηση. Σας λέω δείξτε τα βίντεο μου στον κόσμο και δεν τα δείχνετε γιατί είστε χέστοι, δεν φοβάστε. Τι φοβάστε?
Μη σας κάνουν ντάι φίλοι σας. Ποιοι φίλοι σας? Όλοι ψόφιοι είναι. Ψόφιοι, μηδέν γνώση. Μηδέn. Τι φοβάστε? Μην σχολιάσουν αρνητικά το θετικό. Να. Δεν πειράζει. Κάτω από τα βίντεο με βρίζουνε. Μου γράφουν ότι για την ταρτάρια μίλησε πρώτα άλλος. Ρε τράβα γαμίσου λίγο να δεις πρώτα αν έρχομαι. Και μετά πες ποιος μίλησε για την ταρτάρια πρώτος. Τράβα πρώτα γαμίσου μία. Ποιος μίλησε πρώτος για την ταρτάρια. Τράβα μια γαμίσου καλά καλά. Να στανιάρεις. Και μετά θα σου πω ποιος μίλησε πρώτος για την ταρτάρια. Πάμε παρακάτω τώρα. Άιντε με τους βλάκες. Δεύτερη φωτογραφία. Συνέχεια της προηγούμενης. Λοιπόν, το ίδιο σκηνικό. Πίσω, καμάρες, μπροστά. Κάτσε λίγο να γίνω πιο μικρός. Εδώ. Μπροστά. Όλο κατά πράσινο το τοπίο. Και φυσικά για άλλη μια φορά βλέπουμε πόσο τεράστια είναι τα κτίρια τα οποία υπάρχουν από πίσω. Ογκοδέστατα. Λίγο δύσκολο να χτίστηκανε. Επαναλαμβάνω από αυτούς. Δείτε και εδώ. Το ίδιο σκηνικό. Οι καμάρες. Και δείτε πόσο καταπράσινο είναι όλο. Και δείτε πόσο ψηλά είναι τα δέντρα. Άκρος εντυπωσιακό. Άκρος εντυπωσιακό. Ότι όλα αυτά μέσα σε 4 χρόνια μπόρεσαν να γίνουν αυτά όλα μέσα σε 4 χρόνια και να αποκτήσουν τόση πυκνή βλάστηση. Ψέματα. Για να συνεχίσουμε. Το βλέπουμε. Έχω τραβήξει το στιγμιότυπο καρέ καρέ. Το έχω τραβήξει. Και εκτός από αυτό, ο κατασκευαστής έχει κάνει κάτι ακόμα. Δείτε ενδιάμεσα, δεν ξέρω αυτές οι κολόνες, οι πολύ όμορφες κολόνες, αν είναι για φωτισμό. Δείτε ότι μέχρι και σε αυτό έχουν προσέξει την παραμικρή λεπτομέρεια οι κατασκευαστές και είναι πανέμορφα επενδεδημένες μέχρι και αυτές. Αν είναι για φωτισμό, αν κάνω λάθος, δεν πειράζει, χαλάλι μου. Δείτε και εδώ. Οκ. Τι είναι αυτό? Οκ. Δεν έχω βγάλει καν τα παπούτσια μου ακόμα. Καν, τα βγάζω τώρα. Έλα, θετική βγάλτε γιατί δεν σε βλέπω καλά. Φορτώνεις εδώ πέρα τώρα με τους Ταλιμπάν. Τους νεοταλιμπάν. Λοιπόν, δείτε πολύ προσεκτικά αυτή τη φωτογραφία. Τι βλέπετε? Γράψτε μου τι βλέπετε. Είστε τώρα ζωντανά μέσα. Τι βλέπετε? Τι βλέπετε φίλοι μου? Οκ. Αρχιτέκτονας δεν είμαι. Αυτό στη μέση, αριστερά πάνω που βλέπω, είναι μια καμάρα. Θεέ μου θα πω. Θέλω τώρα που είμαι ζωντανά. Ναι. Θέλω τώρα που είμαι ζωντανά. Όχι απλά Βαγγέλη σε 6 χρόνια. Από το 11 μέχρι το 15 είναι 3,5 χρόνια. Φίλε μου Βαγγέλη. Ο Βαγγέλης λέει δεν γίνεται να έγιναν αυτά σε 6 χρόνια. Χτυπιέμαι, ουρλιάζω, φωνάζω, βρίζω. Γιατί νιώθω. Όχι νιώθω. Ξέρω ότι εδώ κάτι υπάρχει. Δείτε λίγο κάτω τι γράφει. Εντάξει. Όλες οι φωτογραφίες που σας δείχνω είναι από το βίντεο του 1915 που είναι το πιο υποτίθεται επίσημο βίντεο που υπάρχει. Εντάξει. International Exposition San Francisco. Λοιπόν, αυτό το σημείο τώρα μπορείτε να το κοινοποιήσετε σε αρχιτέκτονες της Ελλάδας. Αυτό εδώ. Αυτό το σημείο εδώ πέρα. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Έτσι κοίτα. Είναι η πρώτη φορά που εκλιπαρώ τόσο πολύ τους Έλληνες να κάνουν κάτι. Αυτό που βλέπουμε είναι μία καμάρα. Έχετε κάποιον αρχιτέκτονα να μας το πει αυτό καταρχάς?
Ή χτυπιέμαι τζάμπα εδώ πέρα? Υπάρχει κάποιος ο οποίος μπορεί να μας απαντήσει σε αυτό το ερώτημα? Κάτσε να το κάνω και έτσι. Κοιτάξτε λίγο τώρα, είμαι τόσο τρελός με την αρχαία Ελλάδα. Θα το κάνω και έτσι. Μισό, κάνω δημοσκόπηση. Ωραία. Τέλεια. Έθεσα... Τι κάνω ρε φίλε? Έθεσα αυτή τη στιγμή ένα ερώτημα στο κοινό. Γιατί εγώ ας πούμε ότι είμαι άσχετος με την αρχιτεκτονική και δεν έχω ιδέα. Έτσι. Δηλώνω άσχετος ρε παιδί μου εγώ τώρα. Δεν ξέρω εγώ τίποτα. Είμαι ένα μηδενικό. Αυτό που σας δείχνω τώρα στη φωτογραφία είναι μία καμάρα? Είναι μία καμάρα όλο αυτό το πράγμα? Μία? Για να δω τι θα ψηφίσει ο κόσμος. Είναι κάτι άλλο? Λέγεται διαφορετικά? Πώς λέγεται? Γιατί βλέπω ότι θα ψηφίσουν και κάποιοι όχι. Δεν είναι μία καμάρα. Αν δεν είναι μία καμάρα, τι ακριβώς είναι? Η Χριστίνα μου γράφει, φαντάσου πόσο θα αφυπνιζώσουν και μόνο με τη ματιά για να μπήκανε στον κόπο να καταστρέψουν τόση ομορφιά. Ενώ ο Βαγγέλης γράφει, όποιος δεν καταλάβει μετά από αυτές τις φωτογραφίες δεν έχω λόγια. Ωραία. Επειδή λοιπόν Βαγγέλη δεν έχεις λόγια και επειδή ψηφίζει μέχρι στιγμής το 43% ότι αυτό δεν είναι καμάρα, να μου απαντήσει το 43% τι είναι. Εγώ θα μείνω εδώ μέχρι να γεννήσει η μάνα σας. Εσείς που γράφετε ότι δεν είναι καμάρα, τι είναι? Είναι αψίδα? Τι μπορεί να είναι? Γιατί εγώ επαναλαμβάνω, δηλώνω άσχετος. Είναι αψίδα, είναι καμάρα, τι είναι? Θα καταλάβετε για ποιο λόγο. Είναι μια πύλη, είναι μια πόρτα? Τι είναι? Για ποιο λόγο επιμένω σε αυτή τη φωτογραφία και μάλιστα συμπεριφέρομαι και σαν λυσασμένο σκυλί πολλές φορές? Έτοιμο να δαγκώσει τον κόσμο. Στεναχωριέστε, δεν δαγκώνω. Επαναλαμβάνω, το θεατρικό μου είναι. Είμαι πάρα πολύ ευχάριστος τύπος. Γενικά. Λοιπόν, είτε είναι μια τεράστια πύλη, είτε είναι καμάρα, είτε είναι, μερικοί τη βλέπουν για αψίδα, δεν ξέρω. Έτσι, εγώ επαναλαμβάνω, σας στείλω τώρα μια παγίδα και δηλώνω άσχετος ότι δεν ξέρω τι είναι. Εντάξει, γιατί είμαι ένας απλός YouTuber. Παρατηρήστε τώρα κάτι άλλο, το οποίο περιμένω πόση ώρα να μου το γράψει κάποιος και δεν το έχει γράψει κανείς. Λοιπόν, μπροστά, αριστερά και δεξιά, και άμα σας διασκεδάζω για να κάνετε και τους δικηγόρους του διαβόλου λίγο. Έτσι, κάνουμε το χαβαλέ μας, μοιράζουμε γνώση, αμφισβητούμε τα πάντα και ταυτόχρονα σας αφήνω, κάνουμε το χαβαλέ μας. Δεν είμαστε κρύοι, είμαστε άνθρωποι. Παίζουμε και λίγο μεταξύ μας. Λοιπόν, τώρα, αριστερά και δεξιά, τα βλέπετε τα γάλματα που στέκονται όρθια? Ωραία. Βλέπετε σε τι υψόμετρο έχουν στηθεί? Με τι τα τοποθέτησαν εκεί πάνω? Με σκαλοσιές? Δείτε λίγο πόσο ψηλά είναι. Δείτε λίγο και την εμφάνταστη τέχνη. Νομίζω πως είναι κύονες, οι οποίες μέχρι ενός σημείου είναι κυονόκρανα. Έτσι. Και από ένα σημείο και μετά αλλάζουν. Γίνονται κάτι σαν περίπου 1 με 1,5 μέτρου βάθρα. Και στη συνέχεια από πάνω έχουν βάλει 2 αγάλματα.
Θα μας απαντήσουν άραγε ποτέ οι Αμερικανοί ποιοι είναι αυτοί οι απεικονιζόμενοι? Ποιοι απεικονίζονται? Ποιοι είναι αυτοί? Λοιπόν, και δείτε λίγο και δεξιά εκείνη την κατασκευή με τον Τρούλο. Δεξιά πάνω. Άλλο και εκείνο. Εντυπωσιακό κτίσμα. Λοιπόν, μην αγχώνεστε. Δεν συγχύζομαι. Σας έχω πει. Αυτό είναι το θεατρικό μου. Εντάξει. Ωραία. Συνεχίζουμε. Ναι. Είναι όλα από πυλό και λινάτσα. Λοιπόν, όπως πυλό και λινάτσα είναι αυτά που σας έδειχνα μάλλον λίγο πιο πριν. Λοιπόν, δείτε λίγο εδώ τώρα εσείς που γράφετε ότι είναι πυλός. Λοιπόν, εσείς που γράφετε κάποιοι ότι είναι από πυλό, δείτε λίγο αυτούς τους σκίονες. Είμαι σίγουρος ότι τώρα μερικοί είστε στο σπίτι και κάνετε πω ρε μαλάκα, τι είναι αυτά ρε? Ρε μαλάκα, τι είναι αυτά? Προσέξτε, σύμφωνα με τους Αμερικάνους αυτό εδώ είναι λινάτσα, είναι πυλός, έτσι, και μόνο που δεν μας λένε ότι είναι άχνη. Μόνο που δεν μας λένε ότι είναι κατασκευασμένα από άχνη, επίτηδες, έλα μωρέ μαλάκα τώρα, για να τα γκρεμίσουν μετά από λίγο καιρό, γιατί είναι προσωρινά κτίρια. Το μόνο προσωρινό που βλέπω εγώ προσωπικά σε αυτή τη φωτογραφία, ξέρετε ποιο είναι? Η κυρία που πέθανε, είναι νεκρή τώρα, οι κυρίες από πίσω που είναι νεκρές και οι καρεκλίτσες. Έτσι. Αυτά είναι τα μόνα προσωρινά που βλέπω σε αυτό εδώ το στιγμιότυπο. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Το διασκεδάζουμε και διασκεδάζοντας και με χιούμορ ρίχνουμε και την αλήθεια στη φόρα, γιατί αυτά εδώ πέρα φίλε μου πυλός δεν είναι, ούτε γύψος είναι, ούτε σκοινιά από κάναβη μπορεί να σηκώσουν έναν κύωνα 30 μέτρων. Γιατί αν έχετε μερική την απορία θετική για ποιο λόγο να κάνω κοινοποίηση, άκου να σου πω κάτι. Είναι πάρα πολύ απλό. 30 μέτρα κύωνα με λινάτσα δεν φτιάχνεις. Όταν φτιάξετε, και είναι τόσο εύκολο να φτιάξετε, ή με γύψο, ελάτε να μου μάθετε και εμένα την τέχνη, γιατί θέλω και εγώ να μάθω να φτιάχνω. Λοιπόν, συνεχίζουμε όμως με τους προγόνους μας. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Εδώ είναι που μένεις απλά εκθαμβός και λες όχι. Όχι, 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 όχι. Εδώ είναι που λες όχι θετή και τι κάνεις. Μην τους το κάνεις αυτό. Μην τους χαλάς το παραμύθι τώρα. Λοιπόν, τι βλέπετε σε αυτή τη φωτογραφία? Και αυτή ψεύτικη είναι, δεν είναι αληθινή. Έχουν φτιάξει όμορφους κύονες. Από πάνω υπάρχει το επιστήλιο. Επιστήλιο δεν λέγεται, αγαπητοί μου αρχιτέκτονες της Ελλάδας? Το επιστήλιο. Και τι έχουν κάνει? Σαν ένας αρχαίος ελληνικός ναός. Αλλά εντυπωσιακό ότι στη μέση συμπυκνώνεται και γίνονται τρεις. Σαν ένας τεράστιος πυλώνας. Ένας. Είναι ουσιαστικά τρία στο κέντρο, αλλά σαν ένας ο οποίος, τα οποία υποβαστάνε. Το υπόλοιπο το οικοδόμημα. Εκστασιάζομαι, τρελαίνομαι. Και αυτό επίσης με ελληνάτσα. Και γύψο και κάναβη και τι άλλο μας λέγανε. Όσο και αν δεν το πιστεύετε. Και αυτό. Δείτε το ύψος. Δείτε το ύψος. Κάντε like, κοινοποιήστε. Να τα δουν αυτά άνθρωποι, να τα δει κόσμος αυτά. Είμαι σίγουρος ότι ο κόσμος δεν με την πρώτη. Πείτε τους αυτός ο θετικός
είναι λίγο νευρικός, είναι λίγο έτσι μαγκακός, αλλά δεν δαγκώνει. Έτσι είναι το θεατρικό του, θα τους λέτε. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε. Έχει και άλλες φωτογραφίες. Λοιπόν, πού είμαστε? Όπα, όχι. Εδώ, ωραία. Περίμενε. Πριν πάω εκεί. Ήμασταν εδώ. Πάμε εδώ. Πρέπει λίγο να μεταφερθώ αριστερά. Δεν γίνεται, πρέπει. Εδώ. Λοιπόν, και τα subscribe θα τα στείλω δεξιά. Κάτσε λίγο, κλακ. Πάνε εσύ από εκεί τώρα, subscribe. Λοιπόν, γιατί είμαστε και YouTubers παράλληλα. Λοιπόν, what the fuck, λένε τώρα οι Αμερικάνοι. Τι είναι αυτό? Οκ. Τι είναι αυτό που βλέπω τώρα μπροστά μου? Τι είναι αυτό? Θέλω να σας πω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ. Αν είναι τόσο εύκολο να φτιάξω κάτι με γύψο και να γίνει τόσο όμορφο, με γύψο, με πάγο, με ζάχαρη, με άχνη, με ελινάτσες, με σκοινιά από κάναβη, θέλω να γίνετε όλοι εσείς που βλέπετε το βίντεο αυτό διδάσκαλοι μου, να μου το μάθετε, και εγώ θα φτιάξω σ' ολόκληρη την Ελλάδα. Τέτοια παντού. Αν μου μάθει κάποιος πως με ελινάτσες και με ψευτοσίδηρο κατασκευές, με χαρτί, μπορεί με χαρτί να μου το μάθει κάποιος, με χαρτί, να ξεφλουδίζει κιόλας, να ξεφλουδίζει. Λοιπόν, αστειεύομαι, γιατί τα γκρέμισαν όλα αυτά? Αστειεύομαι. Νομίζω πως ένας από τους λόγους είναι ότι αν τα συντηρούσαν όλα, προσέξτε, και έχουν αφήσει μόνο μερικά, αν για τον οποιονδήποτε λόγο λοιπόν τα συντηρούσαν όλα, θα υπήρχε πρόβλημα. Θα δημιουργούνταν στον κόσμο η εντύπωση ότι κάτι υπήρχε εδώ. Όχι κάτι, κάποιοι. Κάποιοι υπήρχαν εδώ. Λοιπόν, Έλληνες. Επίσης, σε αυτή τη φωτογραφία μπορείτε να παρατηρήσετε για ακόμα μια φορά τα νερά που είναι μπροστά. Δεν νομίζω τα νερά αυτά να μεταφέρθηκαν ειδικά για αυτή την περίπτωση από κάποιον νομό της Αμερικής, από κάποια πολιτεία της Αμερικής. Και φυσικά να δείτε πάλι και τα πράσινα δεξιά στη φωτογραφία, Τώρα τους θάμνους. Εντυπωσιακά. Για να προχωρήσω. Δεν υπάρχει. Οκ. Κάνει υπομονή θετική. Κάνει υπομονή, θα τελειώσει. Λοιπόν, πρέπει λίγο... Ωραία. Εδώ είμαστε. Τι στολίδι είναι αυτό? Τι στολίδι είναι αυτό? Και τι παρατηρούμε καταρχάς? Λοιπόν, πρώτον, παρατηρούμε ότι για να το φτιάξει αυτό ο αρχιτέκτονας, που σίγουρα δεν ήταν κάποιος Αμερικάνος μπίνες, έκστασης, έχει μικρύνει τους κύονες. Όπως μπορείτε φυσικά να παρατηρήσετε, οι κύονες ξαφνικά, εκεί που ήταν 30 μέτρα ύψος, εδώ ο αρχιτέκτονας, ο άγνωστος Χ αρχιτέκτονας, τους έχει κάνει πιο κοντούς για να γίνουν πιο κομψοί. Και τι έχει κάνει, ρε φίλε? Τι έχει κάνει? Έχει πάρει διάδα, μετά άλλος ένας από δίπλα και ένας πιο πέρα,
Έχει πάρει λοιπόν διάδες και έχει δημιουργήσει αυτό το πανέμορφο το κτίσμα. Έτσι. Τώρα, τι βλέπετε? Έχουν σκαλίσει αγάλματα όπως βλέπετε και δεν ξέρω αν μπορώ με κάποιον τρόπο να το κάνω μακάρι να είχα έναν τρόπο να κάνω ζουμάρισμα χωρίς να χαλάσω την ροή της εκπομπής. Λοιπόν, αν τις βρείτε αυτές τις φωτογραφίες θα παρατηρήσετε ότι υπάρχουν αγάλματα σκαλισμένα και μάλιστα πάρα πολύ όμορφα και είναι άκρως εντυπωσιακά και είναι όλα εκατέρωθεν, βλέπουν το ένα το άλλο. Τα παρατηρείτε αυτά τα αγάλματα? Ωραία, συμφωνείτε μαζί μου ότι είναι πραγματικά απίστευτης ομορφιάς? Ωραία, τώρα αν κοιτάξουμε αυτό που μου γράφει ο Κώστας, βρε να το ζωγραφίσεις, λέει, μόνο θέλεις μία εβδομάδα να το ζωγραφίσεις. Λοιπόν, αν κοιτάξουμε ακριβώς από πάνω μπορεί κάποια όντως να τα κατασκεύασαν προσωρινά. Γιατί ο κόσμος που μπερδεύεται ότι κάποια από τα κτίρια αυτά προϋπήρχαν και κάποια όντως. Ποια είναι η πουστιά που κάνανε οι Αμερικανοί? Έλα λίγο τώρα εδώ, λίγο να μεγαλώσω. Ωραία, ακούστε με λίγο. Ποια είναι η πουστιά που έχει γίνει? Το ανέφερα και στην προηγούμενη εκπομπή. Λίγο να με μεγαλώσω, να με δείτε λίγο τώρα. Λοιπόν, ποια είναι η πουστιά που έχουν κάνει οι Αμερικάνοι? Έχουν πάρει τα κτίρια που προϋπήρχαν στο παρελθόν. Τα δικά μας τα κτίρια, έτσι, εξηγούμεθα. Λοιπόν, και δίπλα τους έχουν φτιάξει κάποια δικά τους προσωρινά, τα οποία φαίνεται πολλές φορές ότι είναι τόσο ευτελή που λες, ρε φίλε, είναι δυνατόν αυτό το πράγμα να πας να με κοροδέψεις έτσι? Αυτό κάνει μπαμ. Λοιπόν, και πάνω από το κτίσμα που σας έδειχνα πριν λίγο έχει, δείτε λίγο, τεράστιους αμφορείς, τεράστιους, όταν λέμε τεράστιους. Λοιπόν, και τι έχουν κάνει? Εκεί λοιπόν που βλέπεις ένα έκθεμα και λες wow, έχουν βάλει δικά τους ευτελή, όπως υπάρχει ένα σημείο στο βίντεο που φαίνεται και που ξεχωρίζει και λες αυτοί εδώ, ρε φίλε, μας δουλεύουν. Λοιπόν, πάνω αυτά που μοιάζουν σαν κρατήρες είναι. Νομίζω πως είναι κρατήρες. Δεν ξέρω αν είναι αμφορείς. Εγώ θα τους έλεγα κρατήρες. Δείτε λίγο δεξιά πάνω που έχει έναν οβελίσκο που πάει έτσι προς τα πάνω, ο οποίος είναι απίστευτα πλούσια επενδεδημένος. Έκσταση, νιώθω έκσταση. Λοιπόν, δείτε μπροστά ακριβώς από τον οβελίσκο τα αγάλματα. Το ένα από αυτό το άγαλμα, το ένα θα ήθελες έναν χρόνο. Άντε, 6 μήνες για να το ετοιμάσεις. Πού τους βρήκανε, ρε παιδιά, τους γλύπτες? Πού βρήκαν τα υλικά? Αυτό το είναι 4 και είναι γύρω από τον οβελίσκο, έχει ένα σωρό αγάλματα. Γύρω. Χώρια το ότι δίπλα ακριβώς από τους... Καταρχάς, θετικέ, τι σου ξέφυγε. Οικίονες. Δείτε λίγο πόσο βαριές κατασκευές είναι συνολικά. Και πόσο όμορφα φυσικά συνδέονται μεταξύ τους, αλλά δείτε λίγο πόσο βαριές κατασκευές είναι. Πώς τα πήγανε μέχρι εκεί, πώς τα σήκωσανε μέχρι εκεί. Τι? Με αλογάκια? Έστω και με πρόχειρα αυτοκίνητα του 15? Αυτά ζυγίζουν σίγουρα έναν τόνο. Η πέτρα μόνο που έχουν είναι σύνολο ένας τόνος. 2 δεν είναι?
για εκείνη την εποχή όχι απλά θα ήταν θαύμα της μηχανικής. Δεν φτιάχνεται αυτό το πράγμα. Μιλάμε λοιπόν για έναν λαό και για ανθρώπους οι οποίοι είχαν μέσα και διέθεταν τεχνολογίες ή αν θέλετε γνώσεις πέραν αυτών που μπορούμε εμείς σήμερα να εκλάβουμε ως δυνατότητες. Έτσι. Και επαναλαμβάνω, αυτό που γράφει και η Μαρίνα Οικονόμου. Με τόση λεπτομέρεια. Με τόση λεπτομέρεια. Εδώ δηλαδή οι αρχαίοι Αθηναίοι έκαναν 10, 15, 20 χρόνια για έναν Παρθενώνα. Και εγώ τώρα σας δείχνω ασταμάτητα κτίρια, ασταμάτητα. Ασταμάτητα. Και θα μου πει όλος τώρα, ποιοι Αμερικάνοι ρε. Το 6 είχαν πάθει σεισμό και είχαν ψοφήσει στην πείνα. Δεν είχαν σπίτια. Δεν είχαν σπίτια. Και μου χτίζουν αυτά. Το 1906 έχουν πάθει σεισμό. Έχουν εκτοπιστεί 300.000 άνθρωποι με 400.000 άνθρωποι. Έχουν μείνει άστεγοι. Μέχρι το 8, 9, 10. Και το 15 μου χτίζεις αυτό. Ρε φίλε. Να συνέλθουμε λίγο. Προχωράμε. Εδώ είμαστε. Τέλειωσαμε κύριε. Και αυτό υπήρχε εκεί. Είναι μία γυμνόστιθη θεά. Τώρα με φτερά. Η οποία έχει το χέρι της έτσι απλωμένο. Οκ. Ποια είναι αυτή η θεά? Πρώτο ερώτημα. Δεύτερο ερώτημα. Δεν είναι ατελείωτα. Παιδιά, μιλάω εδώ και 1 ώρα και 12 λεπτά. Είναι ατελείωτα. Δείτε λίγο το ύψος, την ευπρέπεια, την κίνηση της ακινησίας, αλλά την κίνηση, το στήσιμο, το ύψος. Για να σας βοηθήσω να καταλάβετε, δείτε το ύψος. Δείτε τον κόσμο και δείτε λίγο και το ύψος. Είναι, παίρνοντας αναλογικά τον κόσμο, πάνω από 10 μέτρα. Σίγουρα 8 με 10 μέτρα είναι αυτή η θεά. Και για να καταλάβετε ότι μας δουλεύουν, ότι μας λένε μούφες, αποκλείεται, δεν υπήρχε περίπτωση να είχαν οι Αμερικάνοι γυμνόστιθη θεά. Δεν παίζει αυτό το σενάριο. Ξέρουμε γιατί δεν παίζει. Γιατί εκείνη την εποχή οι Μαλακοαμερικάνοι ήτανε Πουριτανοί. Εξαιρετικά Πουριτανοί. Αυτό θα θεωρούνταν εκείνη την εποχή, προσέξτε με λίγο, πορνογραφικό. Αλήθεια, αλήθεια. Πώς το επέτρεψαν? Αυτός ήταν ο λόγος που τα γκρέμισαν μετά. Γιατί μάλλον έδειχνε ότι τους έκαιγαν πολλά στοιχεία. Φυσικά. Δείτε λίγο και τον Οβελίσκο. Κύωνας Οβελίσκος, τι είναι εκείνο εκεί αριστερά από τη θεά που έχει απλώς το χέρι της. Εντυπωσιακό, Πόσα μέτρα ύψος έχουνε το καθένα? Ξέρω. Τα φτιάξαν με γύψο και λινάτσα. Προχωράω. Εδώ είναι
η προηγούμενη φωτογραφία που δείχνει πόση βλάστηση υπάρχει. Την περνάω γρήγορα. Εδώ είναι πάλι οι κυρίες με τους κοιόνες. Τα προχωράω λίγο έτσι. Εδώ είναι πάλι οι κυρίες με τους κοιόνες. Δείτε λίγο το κεφάλι. Δείτε λίγο το κεφάλι του ανθρώπου και δείτε λίγο το πάχος που έχει ο κοιώνας. Δείτε επίσης κάτι άλλο το οποίο, ελάτε τώρα, αυτό θα εντυπωσιάσει πολύ κόσμο, τις ραβδόσεις που έχουν οι κοιώνες, που σημαίνει ότι είναι αυθεντικοί κοιώνες. Δεν μπορεί να έχουν τέτοιες ραβδόσεις και να είναι ψεύτικοι κοιώνες. Τι λέτε? Εκτός άμα είναι και αυτό από χαρτί, τραπουλόχαρτο. Έχει βάσει πεσάιτ που λένε και οι Γερμανοί. Κατάλαβα τι λες. Λοιπόν, ωραία. Δείτε λίγο εδώ. Σας είπα, η σημερινή εκπομπή είναι φωτιά. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι από το παλάτι των καλών τεχνών. Palace of Fine Art. Εντάξει, of Fine Arts. Το βλέπετε? Ωραία. Αν το δείτε σήμερα και θα σας το δείξω στο μέλλον, είναι καταλημμένο από μέσα. Το έχουν ψιλοαπογυμνώσει. Αν το δείτε σήμερα και θα σας το δείξω, κάντε εγγραφή. Επαναλαμβάνω, εγγραφείτε, like, κοινοποιήστε. Πάση θυσία. Με βλέπετε ρε πούστη από Αμερική, από Γερμανία, από Αυστρία, από Αλβανία, από Καναδά. Με βλέπετε από Νότια Αφρική, με βλέπουνε. Με βλέπετε από όλο τον κόσμο. Με ξέρετε τόσα χρόνια. Δεν έχω πέσει έξω σχεδόν πουθενά. Με ακρίβεια 99% έχω κάνει μέχρι στιγμής χιλιάδες βίντεο. Όχι εκατοντάδες, χιλιάδες βίντεο. Έτσι. Χιλιάδες βίντεο. Αυτό το οποίο θα μπορούσατε να κάνετε, το λιγότερο, θα ήταν να κοινοποιείτε τα βίντεο μου σε κόσμο ο οποίος ενδιαφέρεται να μάθει την ιστορία μας και μάλιστα την ιστορία την πραγματική, όχι το ψέμα. Αυτή εδώ η φωτογραφία, ας πούμε, δείχνει πίσω από τις κοπέλες κάποια ογκώδη τεράστια κτίρια, τα βλέπετε, κάποια ογκώδη σχήματα. Παιδιά, παθαίνω κεφαλικός, πραγματικά σας το λέω. Δεν. Χώρια που φαίνονται πολυκαιρισμένα, χώρια που δείχνουν παμπάλαια, χώρια, όλα αυτά. Αυτό το πράγμα πίσω, τσιμέντο είναι, τι είναι? Κονία, μα πώς το... Πίσω, πώς το έχουν κάνει? Αυτό εδώ. Σας είπα, εγώ δεν είμαι αρχιτέκτονας. Αυτό που κάνει έτσι, από πίσω, που είναι 20 μέτρα ύψος. Πώς το κάνανε ρε παιδιά? Τόσο ογκώδες. Αυτά ζυγίζουν όλα τόνους. Εκατοντάδες, ίσως και χιλιάδες τόνους. Όλα αυτά. Και αυτά, σε αντίθεση με τους κύονες, δεν είναι ή δεν μπορούν να είναι κομμάτια που θα συνενωθούν, όπως γράφει ο Κώστας. Εγώ πολύ καλά βλέπω τι είναι. Και ξέρω ότι τους κύονες μπορείς να τους κάνεις κομμάτια και να τους επανασυνδέσεις. Αυτό εκεί που κάνει έτσι, εσύ Κώστα που σχολίασες κατευθείαν, αμφισβήτηση. Αυτό που κάνει έτσι, που ζυγίζει δεκάδες τόνους. Ένας θεός ξέρει πόσους τόνους είναι. Πώς το σήκωσαν εκεί πάνω ρε φίλε Κώστα? Για πες εσύ τώρα. Πώς το σήκωσαν εκεί πάνω? Και υπάρχει, να ξέρετε, και παίζει και λίγο γοτθικό. Ελάχιστα. Το καταλαβαίνουμε αυτό σε κάποιες αιχμές, ότι υπάρχει και γοτθικό. Αυτό εκεί που μοιάζει το κτίσμα σαν πύργος, που είναι πυργοειδές, και από πίσω ακριβώς έχει έναν κύωνα πάλι 20 μέτρα, κορινθιακού φαίνεται να είναι.
Πώς το σήκωσαν εκεί πάνω ρε μάγκες? Και αυτό που μοιάζει με τσιμεντοειδές, που είναι που πάει έτσι σαν τόξο, πώς το κάναν γι' αυτό? Και μάλιστα να αποκτήσει και τις ανάλογες καμπυλώσεις. Αυτές οι δύο καμπύλες μιλάω, έτσι. Να αποκτήσει και την ανάλογη καμπύλωση και να μην έχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Γιατί ξέρετε γιατί? Γιατί μέχρι σήμερα στέκονται αυτά τα κτίρια. Το κτίριο αυτό είναι The Palace of Fine Arts. Δεν θα έκανα εκπομπές 2 και 3 ωρών, 2 και 3 ωρών, αν δεν ήξερα ότι εδώ υπάρχει κάτι πάρα πολύ χοντρό. Παιδιά, Κώστα και λοιποί φίλοι, κάτι πάρα πολύ χοντρό. Μου γράφετε για ελεύθερη ενέργεια. Δεν ξέρω. Ο Θοδωρής μου λέει, πάντως δεν μπορεί να είναι πέτρα. Βλέπετε ότι έχετε κι εσείς με μένα το ίδιο συναίσθημα, την ίδια πορεία. Με τι? Με πέτρα. Με πέτρα. Πώς τη σήκωσαν εκεί πάνω? What the fuck? Πώς τη σήκωσαν εκεί πάνω 20 μέτρα? Και όχι μόνο αυτό. Αυτό δεν είναι κομμάτι. Αυτό θέλει δουλειά. Θέλει εργάτες. Τι κάνανε? Σμιλεύανε επιτόπου με λέιζερ και το σηκώνανε δεινόσαυροι? Δεν γίνεται, παιδιά. Ας είμαστε σοβαροί. Γίγαντες. Και για να μπορέσετε να καταλάβετε, μας βοηθάει η φωτογραφία πάντα. Δείτε τους ανθρώπους πόσο μινιατουριστικοί είναι μπροστά στο κτίσμα. Και ναι, αυτή τη στιγμή, είτε το πιστεύετε είτε όχι, παρακολουθούν την εκπομπή πάνω από 200 άτομα. Και μέχρι στιγμής την έχουν δει πάνω από 1047 άτομα. Γιατί? Επειδή γουστάρουν να μ' ακούνε να εκνευριζόμαι ή να φωνάζω ή να χτυπιέμαι? Επειδή προφανώς εδώ κάτι παίζει. Δεν υπάρχει απάντηση, αγαπητοί μου τηλεθεατές. Δεν υπάρχει απάντηση. Άλλη τεχνολογία. Η ώρα έχει πάει 12 και 10. Είμαστε ζωντανά 1 ώρα και 22 λεπτά. Και ακόμα δεν έχω τελειώσει. Έχω κι άλλες φωτογραφίες να δείξω. Είναι αυτό που μου γράφει η Κάτι. Ενιαίο. Μαλάκα μου, φαίνεται να είναι ενιαίο. Θα τρελαθώ τελείως, θα σαλτάρω. Πώς είναι δυνατόν αυτό το πέρα να είναι ενιαίο το πράγμα? Είναι λες και το σμίλεψαν κάπου, το φτιάξανε και το μεταφέρανε σαν τουβλάκι. Κοίτα, πατ, πατ. Καταλαβαίνετε ότι αυτό δεν μπορούσαν να το φτιάξουν κάτοικοι του Σαν Φρανσίσκο του 10 προς 11, βασικά του 11 προς 15. Τότε λέει κατασκευάστηκε, το 11 προς 15. Και εμείς σήμερα που έχουμε 24, 2024, 109 χρόνια μετά, δεν μπορούμε όχι αυτό να φτιάξουμε. Δεν μπορούμε να το φτιάξουμε αυτό ούτε σε κλίμακα 1 προς 5. Δεν κάνω εκπομπή εδώ, κάνω καταγγελία. Το καταλαβαίνετε αυτό? Εδώ αυτό που κάνω τώρα δεν είναι μια εκπομπή απλά. Δεν είναι κάτι το θεατρικό. Είναι καταγγελία. Αφυπνίζω κόσμο. Ας εσύ που λες τώρα για τις καλοσιές. Έφυγες. Το δείχνει ξεκάθαρα το βίντεο. Το βίντεο δείχνει ξεκάθαρα σκαλοσιές χωρίς κόσμο πάνω. Και θα φύγεις από το κανάλι γιατί παίζεις πουστιά και ξυπνάδα σε μένα. Εντάξει, δείχνει ξεκάθαρα και μου το βάζεις με κεφαλαία. Δεν τους δείχνει πότε να δουλεύουν όμως, φιλαράκι. 1-0. 1-0. Εντάξει, δεν τους δείχνει πότε να δουλεύουνε. Εντάξει, άσε τώρα. Πάμε παρακάτω. Εδώ πάλι. Το πράσινο.
δείτε για ακόμα μια φορά πόσο έντονο είναι το πράσινο. Δεν μπορεί αυτό να γίνει μέσα σε λίγους μήνες προετοιμασίας. Αποκλείεται. Πάμε παρακάτω. Εδώ, από άλλη οπτική γωνία. Σας φαίνεται αυτό ότι κατασκευάστηκε για να είναι προσωρινό? Όχι φυσικά. Εδώ πάλι το ίδιο. Είναι το προηγούμενο, ούτε και εδώ. Εδώ κοιτάξτε. Αυτό είναι για τον φίλο από πριν, που έχει αμφιβολίες. Εντάξει, ότι όλα αυτά ήταν προσωρινά και ότι ξεκάθαρα τα φτιάξανε με σκαλωσιές. Δείτε εδώ. Μπορεί τώρα να μπήκε και να μην έχει δει καν την προηγούμενη εκπομπή. Δεν με νοιάζει. Έφαγε μπαν. Για την εξυπνάδα έφαγε μπαν. Γιατί φλαράκι, εγώ δεν υπήρχε περίπτωση να κάτσω να ασχοληθώ με ένα βίντεο 45 λεπτών και να το κάνω 2 ώρες. Έτσι, επειδή μου σηκώθηκε ξαφνικά η όρεξη. Λοιπόν, για δες εδώ ρε φλαράκι τώρα. Εσύ που έγραψες το σχόλιο, δες εδώ. Εδώ τώρα τι γίνεται? Πρώτον, βλέπετε το κτίριο από πίσω? Ωραία. Πώς είναι δυνατόν το κτίριο που είναι από πίσω, από μπροστά, να έχουν προλάβει και να το έχουν επενδύσει με τόσο πράσινο? Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Πάμε παρακάτω. Ωραία. Δείτε και αυτό. Τι τους έπιασε ξαφνικά τους Αμερικάνους? Τους έπιασε ξαφνικά τους Αμερικάνους και χτίζανε με βάση το αρχαίο ελληνικό πρότυπο παντού. Και τώρα αυτά, επειδή λίγο ασχολήθηκα τελευταία, ούτε ρωμανικού μπορούν να χαρακτηριστούν, θα πούνε ένα σωρό μαλακίες, αναγεννησιακού τύπου είναι, διαφωτιστικού δεν πρέπει να υπάρχει. Κάτι θα το δικαιολογήσουν, όπως και οι Ιταλοί που με λέγανε για τον μπαρόκ. Ναι, υπάρχει μπαρόκ, δικό τους είναι το μπαρόκ, ναι. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, αυτά εδώ που είναι τίγκα στο πράσινο, τίγκα, τα έχει φάει βλάστηση, είναι πάρα πολύ παλιά. Για τον φίλο με τις καλοσιές που ανέφερε, ανασύναμους καλοσιές που λένε και στο χωριό μου. Να το πω στα ελληνικά, τι σημαίνει? Να γαμίσω εγώ σκαλωσιές. Κάντε εγγραφή, κάντε like, κοινοποιήστε ελεύθερα, να τα δει ο κόσμος. Ναι, κάνω χαβαλέ εγώ ρε, χαβαλέ κάνω. Ναι, αυτά είναι για χαβαλέ όλα. Εδώ φαίνεται ότι αυτά όλα πρέπει να ήταν τίποτα ανάκτορα. Παλιά ελληνικά ανάκτορα. Έτσι, για όσους έχουν την απορία και λένε ρε μαλάκα θετικέ, γαμημένε, οκ, τι μπορεί να ήταν? Τι μπορεί να ήταν? Αφού μας έχεις πρίξει τα έντερα. Τι άλλο λέτε εσείς? Ανάκτορα, παλάτια, τι άλλο? Τίνος. Ξέρω εγώ. Πες εσύ. Τίνος. Τον απογόνων του Οδυσσέα, ξέρω εγώ. Τον απογόνων του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Μα ξέρω εγώ. Έχουν αφήσει τίποτα όρθιο για να ξέρουμε τι και πώς? Ο άλλος δε μαλάκα βλέπει ειδική τέχνη. Ανασύνα μου, πού είναι ειδική τέχνη? Πού είναι ειδική τέχνη? Ρε συνέλθετε. Χτυπήστε λίγο το κεφάλι σας να ξυπνήσει. Ινδική τέχνη. Πάτε καλά. Εκεί που είναι Ινδική είναι Ινδική. Θα το πούμε. Δεν λένε. Εγώ δεν βλέπω εδώ πέρα Ινδία. Σε αυτά εδώ πέρα. Για δείτε λίγο τη φωτογραφία αυτή να πάλι. Για όσαν βάλουν San Francisco Panama Pacific International Expo 1915. Θα συνεχίσω να το λέω αυτό από κάτω. Και προσέξτε λίγο κάτι ακόμα. Προσέξτε λίγο κάτι ακόμα. Δεν υπάρχει αρχείο. Ποιος τα χτίσε, πόσους εργάτες πήρε, πόσα του κόστησαν. Έλα λίγο πιο κοντά, να τους απαυτώσουμε λίγο παραπάνω.
Ποιοι ήταν οι γλύπτες? Αγάμισου. Αγάμισου ρε μαλάκα Αμερικάνε. Άντε και γάμισου. Ποιοι ήταν οι γλύπτες ρε μουνάκι? Ποιοι ήτανε? Ούτε ένα όνομα γλύπτη. Ούτε ένα. Πάτα αρχίδια του θετικού τώρα. Ούτε ένα. Ένα. Έτσι. Ένα. Ένα. Έτσι για δείγμα. Ποιοι ήταν αυτοί όλοι οι γλύπτες? Πήρε όλο το Σαν Φρανσίσκο όλους τους γλύπτες της Αμερικής. Και ξαφνικά αυτοί όλοι, και οι μηχανικοί και οι αρχιτέκτονες, όλοι αυτοί της Αμερικής πήγαν εκεί και δουλέψανε πάνω σε αυτά μέσα σε 4 χρόνια. Τι λες ρε φίλε? Τι λες ρε φίλε? Τι λες ρε? Αυτά δεν γίνονται. Εδώ βλέπουμε ότι τα έχει φάει η βλάστηση αυτά τα κτίσματα. Δεν μπορεί. Δεν μπορεί. Το είπα 200 φορές. Κάποιος δεν θα καταλάβει? Σας είπα, δεν έχουν κρατήσει κανένα αρχείο πώς χτίστηκαν, πότε, από ποιον, ποιοι εργάτες ήταν, πόσοι ήταν, τίποτα. Έχω ψάξει. Δεν υπάρχει τίποτα. Άλλη φωτογραφία. Αυτό λέγεται mini court. Mini, αυτή λέει. Ω μαλάκα. Πω. Χτυπήστε λίγο. Δείτε λίγο τώρα. Εδώ το χτυπώ. Είμαστε ζωντανά, έτσι. Τρολάρουμε ζωντανά. Λοιπόν, μικρό γήπεδο, μικρή πλατεία. Πείτε το όπως θέλετε. Αυτό εδώ το έχουν ονομάσει μικρό γήπεδο ή μικρή πλατεία. Μας δουλεύουν ή όχι? Μικρή πλατεία. Μικροί είναι οι άνθρωποι που φαίνονται. Δείτε λίγο τις κατασκευές. Για δείτε λίγο καλά. Μήπως τις έχουν φτιάξει με χαρτοτενία και με ντουροστίκ, για κάθε χρήση ντουροστίκ υπάρχει λύση, και με φλατζόκολες. Εδώ είναι το σημείο με τις καμάρες, τις πολλές, οι οποίες καμάρες παρουσιάζουν και μια απίστευτη επένδυση. Δεν μπορεί. Μιλάμε για μεγαλειθικά κτίσματα. Το κτίσμα αριστερά στη φωτογραφία το βλέπετε? Το κτίσμα αριστερά στη φωτογραφία το βλέπετε πόσο ογκοδέστατο και μεγαλειθικό είναι? Είμαι σίγουρος και ήμουνα σίγουρος ότι παίζει μεγαλειθισμός εδώ πέρα και έχουμε να κάνουμε σίγουρα με μεγαλειθικούς χτίστες. Σίγουρα. Και αν έχουμε να κάνουμε με μεγαλειθικούς κτίστες, έχουμε να κάνουμε με ανθρώπους οι οποίοι παίζουν στα δαχτυλάκια τους. Προσέξτε, έτσι, τα κλειδιά του Σολομώντα. Κάντε like, κάντε κοινοποίηση, δείξτε αυτά τα πράγματα στον κόσμο. Δείξτε τους 10 γαμημένα λεπτά από τις κολοεκπομπές που κάνω. 10. Να βάλουν τον κόλο τους κάτω οι νεοέλληνες που κοιμούνται όρθιοι. 10 λεπτά. 10 λεπτά χριστιανισμό. 10 λεπτά ταρτάρια να δούνε. Να μην δούνε παραπάνω. Όλοι θα ήταν άλλοι άνθρωποι. Δείτε λίγο τον μεγαλειθικό όγκο που υπάρχει αριστερά πάνω. Πώς ορθώνεται, πόσο τεράστιος είναι. Δεν υπάρχει.
Δεν υπάρχει. Και αυτά που βλέπουμε τώρα είναι μισές φωτογραφίες. Καταλάβατε γιατί χτυπιέται ο Γιαννάκης τόσο πολύ? Γιατί αυτά είναι μισές φωτογραφίες. Ο Παναγιώτης μου γράφει για τον αρχιτέκτονα που πάτησα στο Google για το Palace of Fine Arts. Η έρευνα για αυτόν είναι σχεδόν ανύπαρκτη. Το βλέπετε? Αυτό που σας λέω είναι γιατί δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει περίπτωση αυτά να χτίστηκαν από Αμερικάνους. Λοιπόν, για να συνεχίσουμε. Έχω άλλη φωτογραφία. Εδώ τώρα τι να πω? Τι να πω τώρα εδώ πέρα? Τι να πω? Λοιπόν, αυτό όπως το καταλαβαίνω είναι μια κατασκευή σαν πύργος, η οποία έχει μάλλον 4 πλευρές. Μία, αυτή που βλέπουμε, 2 η αριστερή, 3 από απέναντι και μία από πίσω. Σε κάθε μία από αυτές βλέπετε ότι πάλι υπάρχει τεράστια καμάρα, υπάρχει άγαλμα και υπάρχει από πάνω απίστευτη λεπτομέρεια, η οποία όμως σε αυτήν εδώ τη φωτογραφία πάλι μιλάμε για υπερκατασκευή, πάλι μιλάμε για μεγαλειθική χρήση, καθώς δείτε λίγο πόσο τεράστια είναι η πέτρα που έχει χρησιμοποιηθεί. Έτσι, το βλέπουμε? Πολύ ωραία. Λοιπόν, αν το βλέπετε, μεταφέρω από εδώ like, εγγραφές, κοινοποίησεις και το καθεξής. Αυτό που κάνει από πάνω, που βγαίνει προς τα έξω έτσι, αυτό εδώ, μου θυμίζει τους γοτθικούς ναούς, για να είμαι δίκαιος. Μιας και το διάστημα αυτό ασχολούμαι και με τους γότθους πάρα πολύ. Όχι τους γότθους, τους γότθους, με τη γοτθική τέχνη. Λοιπόν, πάρα πολύ ασχολούμαι. Είπα θυμίζει, έτσι. Λοιπόν, που σημαίνει ότι υπάρχουν επιρροές. Τι, πώς, πού, πότε, γιατί, καληνύχτα. Δεν ξέρουμε. Λοιπόν, οπότε αυτό είναι μια κατασκευή η οποία μάλλον έχει 4 πλευρές, έτσι. Είναι πυργοειδής, σαν ένας πύργος. Ορθώνεται σίγουρα εφόσον το άγαλμα αυτό είναι εντός της καμάρας, η οποία καμάρα είναι πάνω από 10 μέτρα. Η συνολική κατασκευή αυτή πρέπει να ξεπερνάει τα 30 και 40 μέτρα. Και θυμηθείτε ότι εκεί πέρα υπήρχε και το παλάτι με τα κρίσταλα, με τα ρουμπίνια, όπου υπήρχαν, λέει, what the fuck, 100.000 κομμάτια από, σαν, να βρω λίγο τη λέξη, να μην πω μαλακία, bits, χάντρες, εκατό χιλιάδες κομμάτια χάντρα, οι οποίες από πίσω, οι οποίες φωτίζονταν με ειδικούς προβολείς και από πίσω υπήρχαν καθρέφτες για να φέγγει το κτίσμα αυτό που λέγεται The Palace of Jewelry, παλάτι των διαμαντιών. Κάτσε λίγο να το... θα το κάνω ακριβής μετάφραση. Παλάτι των κοσμημάτων με πάνω από 100.000 κομμάτια, έτσι, από χάντρες. Έχω χάσει τα λόγια μου. Πώς το εξηγείτε αυτό εσείς? Ποιος διέθετε τόση τεχνολογία για να κάνει κάτι τόσο μεγαλειώδες? Πώς μπορούσε να το κάνει αυτό η Καλιφόρνια όταν είχε ισοπεδωθεί από σεισμούς και πυρκαγιές και είχε καταστροφεί το 80% των κατασκευών της? Σπίτια δεν υπήρχαν.
Σπίτια δεν υπήρχαν. Σπίτια. Σπίτια να μείνουν δεν είχαν. Σε τέντες μένανε. Θα σας τα δείξω. Θα σας τα δείξω σε επόμενες εκπομπές. Δεν είχαν να μείνουν σε σπίτια οι άνθρωποι. Και θα κατασκεύαζαν αυτά. Είμαι σίγουρος ότι αν τα κατασκεύαζαν αυτά, μπορούσαν να τα κατασκευάσουν και το 10. Όταν έγινε ο σεισμός. Τι. Και να μείνουν μέσα. Σε αυτά. Αφού ήταν τόσο γαμάτοι χτίστες οι άνθρωποι εκείνης της εποχής. Σωστά το γράφει η Κάτι. Σε θρόνο κάθεται το γλυπτό. Γι' αυτό μου αρέσουν οι ζωντανές εκπομπές και δεν ανεβάζω όπως οι υπόλοιποι fake YouTubers 10 και 20 λεπτά. Και ας μου στοιχίζει αυτό σε προβολές. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου στα τέτοια μου. Με ενδιαφέρει αυτό. Σε θρόνο κάθεται. Ακριβώς Κάτι. Το είχα παρατηρήσει και ξέχασα να το αναφέρω. Είναι ενθρονισμένη. Ποια είναι? Άρα είναι βασίλισσα. Η θεά είναι, η βασίλισσα είναι. Ποια είναι? Θα μάθουμε ποτέ. Μπορεί και να είναι από Ινδία. Ποιος ξέρει. Μπορεί να είναι και από Ινδία. Πάμε παρακάτω. Έχουμε άλλη φωτογραφία. Πάω λίγο αριστερά. Λοιπόν, μεγαλειθικές κατασκευές πάλι από πίσω. Μακάρι να ήμουν αρχιτέκτο να σας πω ακριβώς και πώς λέγονται όλα αυτά. Δεν είμαι. Λοιπόν, πάλι εδώ έχουμε έτσι λίγο αλλάζει εδώ η τεχνοτροπία. Αλλάζει, γίνεται λίγο πιο κρύα θα την έλεγα. Παρ' όλα αυτά παραμένει επιβλητική και μαλάκα Αμερικανάκο που σήμερα μπορεί να θεωρήσει κυρίαρχος στον πλανήτη, αλλά ο θετικός έχει μάτι και βλέπει. Έχω μάτια και βλέπω που λέει το τραγούδι. Λοιπόν, ωραία. Μπροστά μας ακριβώς, μπροστά μας έχουμε την απόδειξη ότι εδώ οι μαλάκες πάνε να μας δουλέψουν, είναι πολύ χοντρά. Για ποιο λόγο το λέω αυτό? Δείτε πόσα γάλματα είναι σμιλεμένα στο συντριβάνι αυτό. Μαζί με την πίσω πλευρά που δεν φαίνεται πρέπει να είναι πάνω από 20. Έχει σε κάθε πλευρά, μπρος, πίσω και στα πλάγια, πάνω από 20 σμιλεμένα αγάλματα με μικροκιονίσκους να τα περιβάλλουν. Όλη η κατασκευή αυτή μόνο με το μάτι, καταρχάς ένα γερό τζοπ στα μουνάκια που μου γράφανε πριν σχόλια ότι δεν παίζει αυτά όλα να είναι από πέτρα. Στα μουνάκια λοιπόν, για να θυμούνται ποιος είναι ο μπαμπάς τους. Λοιπόν, τι κάνανε εδώ πέρα? Βάλανε χαρτί και λινάτσα και πέστα γύψους μέσα στο νερό. Πάρτο. Πάρτο. Τι έγινε εδώ τώρα? Αυτό που βλέπετε είναι μια λιμνούλα. Σας το είπα. Αυτό είναι μια λιμνούλα. Τι έχουνε κάνει? Έχουνε βάλει μια πέτρινη μεγαλειθική κατασκευή 5, 7, 10 τόνων σύνολο. Γιατί δεν πρόκειται αυτό να ζυγίζει 100 και 200 κιλά με τόση πέτρα. Θα ζυγίζει 2, 3, 5, 10 τόνους. Έτσι. Λοιπόν, ναι. Τη βάλανε μέσα στη λίμνη.
Το γύψνο, το συντριβάνι, το ψεύτικο, το τέτοιο. Και όλα από πίσω αυτές οι μεγαλυθικές υπερκατασκευές έχουν γίνει με άμμο. Για κονίαμα έχουν βάλει κοκακόλα. Μαλάκες. Λοιπόν, αυτές ήταν οι φωτογραφίες. Δεν θα μείνω όμως σε αυτήν. Θα μείνω σε αυτήν εδώ γιατί μου άρεσε πάρα πολύ. Αυτή εδώ. Πάρα πολύ. Τη βάλαν στο νερό μέσα. Το συντριβάνι. Το βάλανε μέσα στο νερό. Διαβάσα λίγο το σχόλιο του Αντώνη. Οι Αμερικάνοι το μόνο που θα έχτιζαν ήταν μόνο από τα κόπρανα του Buffalo Bill. Μαλάκα, είναι τραγικό. Είναι τραγικό αυτό που συμβαίνει. Είναι τραγικό. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Παίρνω σαν δεδομένο ότι από τα 1300 άτομα που έχουν δει μέχρι τώρα την εκπομπή, 1000, ναι, είτε από διαφορία είτε από έλλειψη απαντήσεων, έχουν γράψει σχόλια και έχουν αναφερθεί στο βίντεο περίπου, να πω χοντρικά, οι 70, οι 100. Δηλαδή, οι άλλοι, αναφέρομαι στους κατοίκους του Σαν Φραντσίσκο, έμεναν σε τέντες και σε καλυβάκια και έχτιζαν αυτά. Και θέλουν τα νόπανα οι Αμερικάνοι να το πιστέψουμε. Και ξέρετε που καταλαβαίνω ότι έχω δίκιο? Από την έλλειψη απαντήσεων. Αντίλογο. Μόνο ένας πήγε κάτι να γράψει για σκαλωσιές. Τα έχω δει όμως. Τα έχω δει. Είναι μούφα. Είναι προπαγανδιστικό βίντεο εκείνο. Βασικά κάνουν αντιπροπαγάνδα. Δείχνουν κάτι το οποίο θέλουν να πλασάρουν στον κόσμο. Έλα τώρα. Πού είναι οι εργάτες που τα χτίσαν αυτά όλα? Γιατί δεν υπάρχουν βίντεο? Γιατί δεν υπάρχουν ζωντανά βίντεο την ώρα που τα χτίζουν οι εργάτες όλα αυτά? Από τα τρία μου τώρα. Μαλάκα. Μαλάκα. Που σχολιάζεις κιόλας. Μπίνε. Έμπινε. Αρχίδι. Λίγο δύσκολο πάντως να τα κάνανε οι Αμερικάνοι. Έτσι. Υπάρχει κάτι το οποίο εμένα προσωπικά σαν Γιάννη με εντυπωσιάζει πάρα πολύ. Και με αυτό που θα πω τώρα θα ξεκινήσω την επόμενη μου εκπομπή. Με εντυπωσιάζει ότι κάθε φορά που βλέπουμε φωτογραφίες από εκείνη την εποχή, απουσιάζει ο κόσμος και απουσιάζουν και οι εργάτες. Και οι σκαλωσιές είναι γυμνές και μόνες τους. Γιατί? Γιατί? Και μάλιστα εφόσον βλέπουμε ότι ήδη από το 15 υπήρχε φακός
για να κινηματογραφήσουν. Γιατί δεν τράβηξαν βίντεο τη στιγμή που τα έχτιζαν όλα αυτά? Πάρτα τρία μου. Για άλλη μια φορά λοιπόν καταλαβαίνεις ότι όταν είσαι ξυπνάκιας πρέπει να ξέρεις ότι es gibt immer einen Schlaueren. Πάντα υπάρχει κάποιος που είναι πιο έξυπνος από σένα. Εντάξει. Λοιπόν, οπότε αυτό με τις καλοσιές που το ανέφερε πριν ένας φίλος δεν στέκεται. Δεν στέκεται. Μπράβο του που έκατσε και είδε το βίντεο. Μάγκας, έχει θέληση να μάθει. Δείχνει ότι το ψάξε. Άλλοι δεν ασχολούνται καν. Έτσι. Αλλά μην πέφτεις στην παγίδα, φίλε μου. Μη γελιέσαι. Είσαι Έλληνας, είσαι πιο έξυπνος από τα Αμερικανάκια που σε θέλουνε δούλο τους και σε θέλουνε κορόιδο. Όχι, δεν θα είσαι. Είσαι πιο έξυπνος. Ακολούθαμε. Αν έπεσες στο βίντεο αυτό, σημαίνει ότι είσαι σλάο, έξυπνος. Σημαίνει ότι κόβει το μυαλό σου. Για να μπήκες να έψαξες, να είδες για φωτογραφίες, βίντεο και ούτω καθεξής, σημαίνει ότι σ' αρέσει να ψάχνεις. Αφού λοιπόν σ' αρέσει να ψάχνεις, αναφέρομαι στον φίλο που έγραψε στο σχόλιο, που έγραφε ξεκάθαρα, δείχνεις καλοσιές, ξεκάθαρα, και μου το τόνισε με κεφαλαία το ξεκάθαρα. Λοιπόν, σε πληροφορώ ότι ξεκάθαρα δεν υπάρχει κανένα ξεκάθαρο βίντεο που να δείχνει ξεκάθαρα να δουλεύουν ξεκάθαροι εργάτες και να φτιάχνουν ξεκάθαρα αυτά τα αρχαία ελληνικά ξεκάθαρα οικοδομήματα. Ξεκάθαρα λοιπόν μας δουλεύουν οι Αμερικάνοι και ξεκάθαρα εμείς, επειδή είμαστε πιο μάγκες, δεν τα χάφτουμε αυτά. Και όχι επειδή είμαστε ψευτό αρχαίο Ταλιμπάν. Έχω αποδείξει 1000 φορές ότι το μόνο που δεν είμαι είναι αρχαίο Ταλιμπάν. Έτσι. Έχω γαμίσει, έχω σταυρώσει σε εισαγωγικά, πάντα μιλώντας, αρχαίο Ταλιμπάν. Έχω βγάλει ένα σωρό βλακίες στην φόρα. Τέλεια γονίδια, τέλεια DNA. Εγώ έχω 100% DNA. Τα αρκίδια μου τα 2 έχεις. Λοιπόν, τα αρκίδια μου τα 2 έχεις, που έχεις και ακριβώς DNA. Άσε μας τώρα. 30 και 40% όλοι μας. Έτσι. Με μίξ ό,τι μπορείς να φανταστείς οι Έλληνες. Οπότε δεν είμαι αρχαίο Ταλιμπάν. Εδώ όμως έχουμε πρόβλημα με την Expo του 1915. Έτσι. Συμφωνούμε σε αυτό? Στο 15 έχουμε πρόβλημα. Και φαίνεται ότι κάτι παίχτηκε. Τι? Ποιοι τα κάνουν αυτά? Κατέκτησαν οι Ρωμαίοι μια φορά δηλαδή την Ελλάδα. Κατέκτησαν και τη Νέα Ζηλανδία που υπήρχαν Έλληνες. Κατέκτησαν και τον Καναδά που υπήρχαν Έλληνες. Κατέκτησαν και την Αυστραλία που υπήρχαν Έλληνες. Κατέκτησαν και την Αμερική που υπήρχαν Έλληνες. Μήπως κατέκτησαν τελικά και την Ρωσία που υπήρχαν Έλληνες? Και την Ευρώπη ολόκληρη? Δεν παίζει. Αυτό το σενάριο είναι είναι τραβηγμένο. Τι λέτε? Είναι. Το σίγουρο είναι αφήστε το να γράφει τον φίλο μας τον Μπαμπάτσιτο, δεν μας πειράζει. Γεωργία, το σχόλιο του το φανέρωσα πάλι εγώ, το φανέρωσα. Δεν μας πειράζει. Ας φαίνεται. Δεν πειράζει.
δείτε το βίντεο ξανά, προσεκτικά, αφομοιώστε λεπτομέρεια. Ένα βίντεο το οποίο, το έλεγα και στην αρχή, αξίζει να κοινοποιηθεί σε αρχιτέκτονες, σε αρχαιολόγους που ξέρουν από οικείονες, σε ιστορικούς και σε λογικούς ανθρώπους. Γιατί ο λογικός θα πει πότε χτίστηκαν αυτά? Από το 11 μέχρι το 15. Πού? Σαν Φρανσίσκο. Το οποίο το 6 είχε φωτιές και σεισμούς. Ναι. Come on man. Come on man. Leave the bullshit. Θα σου λέγανε. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, όσο και αν το απόλαυσα, ήρθε η στιγμή να πούμε καληνύχτα. Καλή ξεκούραση σε όλους. Δύσκολη εκπομπή, να την ξαναδείτε, να την τιμήσετε βασικά μία-δύο φορές, όσο θα παραμείνει ακόμα ανοιχτή, γιατί όλες οι εκπομπές για την Ταρτάρια αργά ή γρήγορα κλειδώνουν. Η σημερινή προφανώς και θα παραμείνει ανοιχτή για λίγες μέρες ακόμα, μέχρι τις 17, 18, κάπου εκεί, 12. Στη συνέχεια, όπως και όλες οι υπόλοιπες, σιγά σιγά θα κλειδώσει, για να είναι διαθέσιμη μόνο για αυτούς που θέλουν πραγματικά να μάθουν και όχι για αυτούς που θέλουν να με ειρωνευτούν με σχόλια του τύπου ξεκάθαρα. Αν ήταν τα πράγματα, φίλε μου, ξεκάθαρα, δεν θα έκανα εκπομπή 2 ώρες. Schöne Grüße aus Thessaloniki, αν όχι άλλα. Σημαίνει στα ελληνικά πολλά χαιρετίσματα σε όλους από τη Θεσσαλονίκη. Κάντε μια κοινοποίηση. Μην βαριέστε. Ένα κουμπί είναι. Κλακ. Πατάω, κοινοποιώ. Το βλέπει ο άλλος, το βλέπει παραπέρα. Το μαθαίνει μπόλικος κόσμος. Επαναλαμβάνω, είστε τόσοι πολλοί σε τόσα μέρη της γης. Τι κάνετε για αυτόν τον τόπο? Εγώ θα μπορούσα τώρα να ξύνομαι, να βλέπω Netflix και να τα γράφω όλα στα 3 μου. Να το πω στα παπάρια μου. Θα μπορούσα να είμαι ο μέσος μαλακοκάβλης νεοέλληνας. Γιατί δεν το κάνω? Τι θα κερδίσω? 2 ώρες από τη ζωή μου. Και 2 ώρες προχθές και 2 ώρες παραπροχθές. Σκέψου. Εμπιστέψου. Μάθε να εμπιστεύεσαι. Τελείωσε και αυτή η εκπομπή. Στεναχωριέμαι που τελείωσε. Να πω την αλήθεια μου. Εύχομαι να ήταν απολαυστική σε αυτούς που ξέρουν τον θετικό και σε αυτούς που ξέρουν τι εκπομπές παρουσιάζω στο κοινό της Ελλάδας. Συνεχίστε να βλέπετε βίντεο που θα βγουν προτινόμενα από πάνω και από δεξιά. Αυτά από μένα. Φιλιά σε όλους. Καλό βράδυ. Gute Nacht. Ciao.